Σκοτάδι! Καλώς ήρθατε. Αργήσαμε. Έτσι έγινε. Ναι, όντως. Ο άλλος έχει φέρει το πεντάγραμμο εδώ. Τι είναι αυτό, ρε? Έφερα ένα βιβλίο. Είναι η ατζέντα μου. 2000. Τη χρησιμοποιείς legit? Όχι. Τι εννοείς? Αφού έχεις γράψει- Παιδί μου, έχω χρησιμοποιήσει λίγο, αλλά εντάξει, λέω ας πάρω αυτό ρε παιδί μου να γράψω. Και τι έχεις μέσα, ραντεβού με τον οδοντίατρο? Έχω τα σχόλια για την καλύτερη ταινία που έχει βγάλει η Disney ever, Hot Take. Καλά, δεν είναι τόσο hot. Σε πολύ κόσμο αρέσει. Βούστε αυτή που λέει. Από τι? Δεν ξέρω. Σε επικοινωνώ από τον κοντρόλ. Τι έγινε. Σε περίπτωση που δεν το ξέρετε, και αν συντονιστήκατε τώρα, που τώρα συντονιστήκατε, είμαστε εδώ με τον φίλο μας τον Ηλία να κάνουμε την Παναγία των Παρισίων, το ένα. Έχει δύο. Έχει και δύο. Έχει και δύο, αλλά δεν το θυμάται κανείς Ούτε γιατί καν, δεν είναι καθόλου. ούτε καν το μισό καλή ταινία. Οκ. Δεν έχω ιδέα. Δεν ήξερα καν ότι υπάρχει. Ωραία, ποια είναι τα δεδομένα, ποια είναι? Δεν Ας έχω κάνει δούμε τα σημειώσεις. δεδομένα. Εγώ δεν έχω κάνει σημειώσεις. Όντως. Ο Ηλίας έχει φέρει το πεντάγραμμο. Να πούμε ότι είμαστε μετά από φαγητό του σκασμού, οπότε θα έχουμε αρκετά. Κάτι στομαχικές διαταραχές οι Όχι, οποίες εγώ θα τα περάσουν έβγαλα. και στο μικρόφωνο. Δεν ξέρω αν θα κοπούν. Τι θα κοπούν, δεν κόβουμε εδώ τίποτα. Δεν κόβουμε. Εδώ δεν Πω, κόβουμε. πω, ξέχασα κάτι, ήθελα να σου πω για το προηγούμενο. Πες το, και θα το κόψω. Κάτι έλεγες κόψε και στο τέλος δεν έκοψες τίποτα. Και ήταν όλα μέσα, όλα μέσα. Α, στο ναι, επεισόδιο. γιατί το ζήγησα. Γιατί λέει για τη συγκεκριμένη που μιλάγαμε στο προηγούμενο επεισόδιο δεν πρόκειται να τα ακούσει. Κατάλαβες για ποια μιλάγαμε? Άκουσες το προηγούμενο επεισόδιο? Όχι. Δύο πράγματα ήταν. Θα τα πούμε και τα δύο. Το μετά. προηγούμενο δεν είναι με τη Ράγκα Λένα. Όχι. Όχι. Όχι, Το προηγούμενο είναι Το για την προπροηγούμενο Αλεπού και έγινε. το Λαγωνικό. Α, Δεν το άκουσες, αυτή την ταινία δεν την έχω δει καν. Αλήθεια. Εντάξει, πολύ... δεν το ήξερα, δεν θα το έχουν δει πολύ. Δεν πειράζει όμως. Θα σας βάλω μετά να δούμε πειράζει. πώς έχει πάει το επεισόδιο γενικά. Οκ. Τι να δούμε, τρεις προλές. Ας επανέλθουμε στην καλύτερη ταινία Disney όλων των εποχών. Ωραία. Ακριβώς. Η ταινία είναι του 1996, έτσι. Δεν είναι πολύ παλιά. Ακριβώς. Σε σχέση με κάτι του 80 που βλέπουμε τώρα τελευταία. Είναι μόνο 28 και πάει 29 ετών. Έτσι, τρέμεται. Γάμισε. Είναι ένα χρόνο μεγαλύτερη από εμά. Να το πούμε και αυτό. Ο Ηλίας είναι ωραίος, είναι νέος, αλλά είναι ωραίος. Ήρθε και λέει: κάτσε να του πω ότι μπορεί να ρίξω κανένα ρεψίδι, να τρανταχτεί το διαδίκτυο. Κάτσε λίγο να τα πούμε. Μια Κάτσε να χαρά. κάτσω λίγο πιο εδώ, ρε φίλε. Αν δεν είσαι, δεν βολεύεσαι δηλαδή, Όχι γι' αυτό, ρε φίλε. Αλλά Καλά, δεν βολεύαμε γιατί το μισό μαξιλάρι είναι στον αέρα, ρε φίλε μου. τι να κάνουμε, άμα κάθεσαι σαν τον Τζολιά, σαν τον Τζαρλατάνο. Ξέρεις τι θέλω να κάνω. Και σίγουρα δεν το έχω αντιγράψει από κάποιον, έτσι. Είναι original idea. Θα διαβάσω την περιγραφή που έχει το Disney Plus. Οκ. Από πού τον έχει, το έχεις αντιγράψει? Δεν σου λέω. Λέγε, ρε. Αυτό Μάκης. Α, ναι. Που διαβάζει το μπρόσκαρ τις ταινίες από το βίντεο κλαμπ την από πίσω. Τέλος από τη πάντων, βίντεο- δεν χρειάζεται Ναι, τέλος να πάντων. του κάνω διαφήμιση. Ωραία, κάνε την περιγραφή. άντε. Γράφει το Disney Plus. Ο Κουασιμόδος αφήνει την Παναγία των Παρισίων. Αφήνει το Notre Dame, γράφει. Για να βοηθήσει μια ευγενική και όμορφη γύφτισσα. Γύφτησα. Ωραία, Τσιγκάνα Εντάξει, τουρκογύφτησα. ήταν ελεύθερη μετάφραση ήταν αυτό. Πέρα και τσιγκάνα. Κάνε μια βόλτα τσίφτησα. Λοιπόν. Ελεύθερη μετάφραση, αλλά Νικολό. Ναι. Εντάξει, αυτό δεν θα ήταν λάθος. Απλά έχει πλάκα έτσι να το διαβάσω. Αυτό είναι. Ναι. Ο τίτλος της ταινίας στα αγγλικά είναι The Hunchback of Notre Dame. Ο καμπούρης του Notre Dame. Πώς θα είναι και ο Φασούλας? Έβαλε βολές ο Κουασιμόδος στην ταινία. Και Δεν ξέρω. την πρώην το Σοβιετική αστείο. Ένωση δεν είναι κανείς Σοβιετικός στην ταινία. Τέλος πάντων. Ο Φρόλο που είναι και ψηλός, μήπως είναι τίποτα. Τέλος πάντων. Νομίζω και αυτό μου το είπανε σήμερα. Ότι το Notre Dame, πώς είναι στα Τέλος όχι στα πάντων. γαλλικά, Πώς στα λέμε αγγλικά. Mazda? Dame Time, Damian Lillard δεν είναι αυτό. Ακριβώς. Νομίζω σημαίνει το σπίτι της κυρίας μας, της μάνας μας, της κυρίας μας, κάτι τέτοιο. Μάνας μας. Της δικιάς σου. Θα μπορούσε να είναι της μάνας μας γιατί η ταινία είναι η μαμάκα σας της Disney. Λοιπόν, έσχος, Όχι, αλλά τα θα μπορούσε να είναι και αρχίδια. πηγάδι. Ή τι είναι το ντάμ, το φαράγγι, όχι το τεχνητό. το φράγμα, το φράγμα. μπράβο. Δεν είναι όμως. Το σημαντικό είναι αυτό. Μήπως είναι υπό μια έννοια όμως. Δεν ξέρω. Λοιπόν, ωραία. Τέλος πάντων, η ταινία ξεκινάει με ένα πλάνο του Παρισιού και συγκεκριμένα της Παναγίας των Παρισίων του ναού.
Περίμενε. Έχεις βιαστεί λίγο νομίζω. Γιατί σου είπα ότι ο Εντάξει. Νικολόπουλος θα το πάει Θα πούμε και χαρακτήρες και ελληνικές μεταφράσεις και τέτοια. Ό,τι θέλετε κάνουμε, απλά. Έλα, Άμα λέγε, θες. λέγε. Πες μας λέει. Όχι, Πες μας αν κάποια θες να- ιστορικά στοιχεία, ρε παιδί μου. Δεν Έχω και εγώ να πω ένα ιστορικό στοιχείο. Αυτό που σου είπα πριν Πες το. για τα έσοδα. Η ταινία από ό,τι είδα στο Wikipedia που δεν ξέρουμε αν είναι. Wikipedia. Τέλος Ωραία, πάντων. τότε πήγε η Wikipedia. Στη Wikipedia. Είχε προϋπολογισμό $100 εκατομμυρίων. Το οποίο το 96 μου ακούγεται εξωπραγματικό νούμερο. Εξωφρενικό ποσό. Ναι. Και ακάθαρτα έσοδα 325 εκατομμύρια. Κάθαρτα είναι τα κακά μου. Ακαθάριστα. Τέλος πάντων αυτό. Για όσους δεν ξέρουν, κάνω διδακτορικό σε σχέση με λύματα, οπότε μπορεί να μου φύγουν κάτι τέτοιο. Σκατά. Ναι. Μονσούερ. Το έχει χάσει. Άρα. Έχω πολλές απορίες. Αρχικά τα έσοδα μετά τα καθαρά ποια είναι. Τα πήρανε, βασικά τα έσοδα τα πήραν οι γύφτοι. Γι' αυτό εξού και η γύφτησα. Ρε μαλάκα. Ένα πράγμα, σε επικεντρωθούμε σε ένα πράγμα. Λοιπόν, δεν σε θα νοιάζουν μιλάμε. πόσα είναι τα καθαρά έσοδα. Γιατί. Γιατί δεν το έλεγε η Wikipedia. Λοιπόν, Ωραία. Εγώ ήθελα εξ αρχής να πω μήπως να κάνουμε την περιγραφή της ταινίας. Όχι αυτή που έχει το Disney εφαρμογή. κλάς. Αυτό. Την κανονική, ολόκληρη, όπως θα τη λέγαμε. Ποιος θα την κάνει όμως. Συνήθως αυτό το πετάμε Ωραία. στη Ρακελίνα, κάπου στη μέση κουραζόμαστε και τη διορθώνουμε. Οπότε πάμε. Ωραία, ουσιαστικά θα κάνω μια περίληψη της ταινίας. Διαδραματίζεται το story στο Παρίσι, στην Παναγία των Παρισίων, όπου υπάρχει ο καμπανοκρούστης, ο οποίος είναι ο Κοασιμόδος. Μας δείχνει, η ταινία ξεκινάει δείχνοντάς μας πώς... Δεν θα πεις πως ξεκινάει η ταινία. Ρε παιδί μου, Περίληψη. ωραία, πώς προέκυψε ο συγκεκριμένος άνθρωπος και έγινε καμπανοκρούστης και ότι έχει από πάνω του έναν άρχοντα, να το πω, ο οποίος είναι ο δικαστής Φρόλο και είναι ο μέγας μάγιστρος, να το πω, του Ποιος Παρισιού. μέγας μάγιστρος ρε. Τέλος πάντων. Ρε, Εγώ τι λες? εγώ δεν το σταματάω. Είσαι πιο μέγας. Ο μέγας δικαστής, τέλος πάντων, του Παρισιού. Μέγας μάγιστρος. Και ο οποίος στην ουσία έχει ένα θέμα με τους τσιγκάνους οι οποίοι έχουν κατακλείσει το Παρίσι. Και θέλει να τους εξαφανίσει, να τους σκοτώσει. Τέλος πάντων είναι ο Χίτλερ, να το πούμε έτσι, του τότε Παρισιού. Του είπε και Τολμηρή. πριν, του είπα δεν είναι. Τολμηρή παρομοίωση. Και τέλος πάντων το story μας λέει ότι ο Κοασιμόδος γνωρίζει μια κοπέλα τσιγκάνα, την οποία και ερωτεύεται. Μπλέκεται σε μια φάση και ένας καινούριος λοχαγός που φτάνει στην πόλη. Μήπως ήταν επαξιωματικός. Λοχαγός αναφέρεται στην ελληνική μετάφραση. Άρα πηγαίνει Δεν μόνο ξέρω αν ήταν διαγώνια. lieutenant ή... Στρατηγός. Ναι. Αξιωματικός Και θέλω. τέλος πάντων μας δείχνει μια εσωτερική πάλι, θα πω, του Κοασιμόδου μεταξύ του πρέπει και του σκέφτομαι, αγαπώ, δεν ξέρω εγώ τι. Και στο πώς στο τέλος η αγάπη κερδίζει το μίσος και τα λοιπά και τα λοιπά και τα λοιπά. Έχει γενικά η ταινία αρκετά μηνύματα και σε σχέση με την αποδοχή της διαφορετικότητας και ως προς τους τσιγκάνους γύφτους κουλουπού Πολλά κουλουπού μηνύματα για τους τσιγκάνους. και ως προς τη διαφορετικότητα της ασχήμιας σε εισαγωγικά, γιατί ο Κοασιμόδος είναι Εισαγωγικά, δύσμορφος. σαν τα κακά μου είναι. Εντάξει, έχει μια καμπούρα. Μικρή. Κοίτα, αντικειμενικά για το πόσο άσχημος είναι, το σχέδιο του δεν είναι τόσο αποκρουστικό. Θέλω να πω, είναι ένας καμπούρης, ένα βδέλιγμα θα λέει κανείς. Ένα abomination. Αυτό, ναι, είναι όχι απόρριτος. Τέλος πάντων, τον έχει απορρίψει η κοινωνία. Ο outcast, ρε παιδί μου, ναι. Αυτό, αλλά δεν είναι ότι δεν μπορούμε να το βλέπουμε. Λοιπόν, εγώ ήθελα να πω, μια χαρά την περιγραφή, έκανες και το προσωπικό σου touch, μια χαρά. Πώς γράφατε ρε μαλάκες περίληψη στο σχολείο? Δεν έχω. Σκεφτόμαι και γράφω. Ναι. Στο σχολείο μας, τρίτη ηλικίου έγραφες. Έγραφες και, ναι, η αλήθεια Ναι, είναι ωραία. αυτό. Τι είχες 10 κάνει σειρές. στην Πόσο περίληψη? κάναμε περίληψη στην τρίτη ηλικίου? Ναι. Μετά Τι δεν μας πιάνει συνέχεια μια μανία ουσιαστικά να περιγράψουμε την ταινία στην περίληψη? Εντάξει, Δεν είναι στο κεντρικό νόημα. Οκ, Λες ποιοι οκ. είναι οι χαρακτήρες, Ναι. οι συγκρούσεις και αρχή μέση τέλος. Και μετά αρχίζει ο Παναγιώτης frame by frame Τελεία παράγραφος. Frame by frame. και σου λέει τι θέλει να σου πει. Ωραία, θα πω εγώ για την εισαγωγή. Ποιο είναι το πιο δυνατό σημείο της ταινίας? Το Η πιο καμπούρα. δυνατό. Πέρα από την καμπούρα.
Η ασχήμια. Ο Ρουβάς. Θα πω, όχι φίλε. Τα πράσινα Είναι μάτια. η τσιγκάνα τουρκογύφτισσα γιατί σε μια Σίγουρα. φάση κρατάει ολόκληρο Κουασιμόδο γομάρι από το χέρι, ο οποίος κρέμεται στον κρεμό και τον κρατάει. Καλά, Μια ναι. κοπέλα που είναι μια στέκα κρατάει ολόκληρο το γομάρι. Αυτό είναι το πιο δυνατό σημείο της ταινίας. Το πιο δυνατό σημείο της ταινίας. Οκ. Ωραία. Λοιπόν, πάμε Θα στην μιλήσουμε εισαγωγή. μετά. Για πες Νικόλο. Η ταινία ξεκινάει με μια περιγραφή που εμένα μου αρέσει πολύ γιατί μου θύμισε λίγο τον Αλαντίν. Που γίνεται, ξέρεις, κάποιος άλλος περιγράφει αυτά που γίνονται. Ναι, ναι. Είναι ο. Πώς τον είπαμε τον κακό? Ο Φρόλο. Δικαστής Φρόλο. Φρόλο. Θυμόμουν το Φρό, δεν θυμόμουν το άλλο. Ο Φρόλο, Φρόιλάιν. ο οποίος γενικά κυνηγάει παράνομους, ήθελα να πω, αλλά στην ουσία τσιγκάνους. Ναι. Έχω μια δυσύλλαβη λέξη για σένα. Λε, σι. Και Non sûr. πάνω στο κυνηγητό που θα προσπαθεί να πιάσει μια συγκεκριμένη που νομίζει ότι έχει κάποια λάφυρα πάνω της, κάποια κλεψιμέικα, τη σκοτώνει. Κλοπημαία, όχι κλεψιμέικα, αλλά ναι. Αυτό. Τη ρίχνει μια σπροξιά με το άλογο και τη σκοτώνει. Με το κεφάλι στο πεζοδρόμιο, στο σκαλοπάτι τέλος πάντων. American History X Style. Ακριβώς. Και κρατάει αυτή, αντί για κλοπημαία, κρατάει ένα μωρό. Το οποίο το παίρνει ο Φρόλο, το ανοίγει και λέει: τι είναι αυτό να το Πάει να βαρέσει τρίποντο. Να πω σε αυτό το σημείο ότι ο Φρόλος σηκώνει το βρέφος Κουασιμόδο, ανοίγει με την κουβέρτα με το οποίο είναι τυλιγμένο και λέει τι άσχημο. και είμαι σε φάση, εγώ πάνω από τη λεκάνη μετά από μεξικάνικο, ξέρω. Τρομερό. Ρε βλάκα. Τι σκέφτηκε το ρομομυαλό. Αυτό σκέφτηκα ρε μαλάκα, είναι fun podcast. Τέλειο. Απλά είναι και λέει τι άσχημο. Και επίσης μου ήρθε και η λεκάνη γιατί παίρνει το μωρό Κουασιμόδο και είναι έτοιμος να το ρίξει σε ένα πηγάδι. Ναι, εγώ αυτό ήθελα να πω. Ότι πάει να κάνει φώτσις. Να το ρίξει Ναι, μπράβο. Φώτισε από τα 7 μέτρα. Είναι έτοιμος να κάνει slam dunk Dame time τον Κουασιμόδο. Και εκείνη τη στιγμή Όχι, εντάξει, βγαίνει ένας παπάς. Ένας καπουτσίνος. βγαίνει ένας παπάς πολύ αληθοφανής. Θα μπορούσε και ορθόδοξος χριστιανός παπάς που δεν ακολουθεί μισή νηστεία γιατί είναι θεόχοντρος. Αλήθεια. Αλήθεια παιδιά. Ο παπάς είναι. Και λέει: παιδάκι, για φέρ το εδώ. Ναι, ναι. Μην το χάσουμε. Ναι, ναι. Ρε κολόπεδα. Μινι παιδεία συνόδευτο παπάς. Αμέσως. Όχι, μην το πετάξεις. Νομίζω δεν το λέει στην ταινία, αλλά παίζει ο παπάς να λέγεται πατήρ Αντώνιος. Παίζει να το. καλά. Ήτανε χάρη. Κακό. Ήτανε χάρη. Επίκαιρο. Μια μικρή σοβαρή παρένθεση. Να πούμε ότι καθ' όλη τη διάρκεια και του Chase, να το πω έτσι, και της καταδίωξης του Φρόλο για τη Με την μητέρα του Πεκατόρ λέει Κουασιμόδου το τσέις. και τη στιγμή που ο παπάς σταματάει το Φρόλο να πετάξει στον Κουασιμόδο, έχει πάρα πολύ ωραία μουσική. Γενικότερα έχει ωραία μουσική ταινία. Πάρα πολύ ωραία μουσική. Θεωρώ ότι είναι από πολύ δυνατά Εσύ στοιχεία. δεν το άκουσες το κύριε Λέισον δηλαδή. Όχι. Εσύ το άκουσες. Το σκοτάδι του Άδη, μήπως εννοείς. Στο background έχει μια χοροδία σε διάφορα σημεία της ταινίας. Και σε άλλα σημεία τραγουδάνε λατινικά και σε άλλα λένε κύριε Λέισον. Α, δεν το άκουσα, Legit. όχι, όχι. Τέλος πάντων. Συνεχίζουμε. Ναι. Δεν βάρεσε τρίποντο στο πηγάδι. Όπως είπαμε, το παιδί είναι ο Κουασιμόδος. Θα ήθελα πριν φύγω από το σπίτι να ψάξω από πού βγαίνει το Κουασιμόδος. Στην ταινία ο αφηγητής λέει ότι, δεν ξέρω αν ισχύει αυτό ή αν είναι λάθος της μετάφρασης ας πούμε, ότι Κουασιμόδος σημαίνει δύσμορφος και καλά. Κάτι σημαίνει και στα ιταλικά του κουάζι. Κοίτα, επειδή Ναι. δεν είναι γαλλικά, πιστεύω ίσως είναι λατινικά και πέφτει και στα ιταλικά ίσως. Half made. Φτιαγμένος. Α, ναι. Quasimodo literally translates in the manner of. Εντάξει. Η Nouvelle Vague το έχουν. Ήταν στο. Είναι Φτιαχνότανε μάτερο και σπίτι. έμεινε στη μέση. Αυτό θέλω Τέλος να πω. πάντων. Ακριβώς. Και μετά, Οπότε ναι. του λέει ο παπάς ότι κοίταξε να δεις, δεν θα σε συγχωρέσει η Παναγία άμα σκοτώσει το παιδί. Μα είναι τσιγκάνικο λέει. Κλαϊμάιν. Όχι, του λέει, δεν μετράει, πάει έτσι, δεν μετράει. Κοίτα τα γάλματα πώς σε κοιτάνε, κοίταν όλα τα γάλματα στην εκκλησία και τον κοιτάγανε. Ναι. Οπότε λέει θα το μεγαλώσει εσύ. Θα το μεγαλώσω εγώ, λέει, στην εκκλησία θα μένει. Άρα τι θα μεγαλώσω εγώ, τέλος πάντων.
Ναι, του λέει ότι θα το αφήσω να ζήσει με την προϋπόθεση ότι θα μείνει στο ναό μαζί σου και θα. Και καλά λέει και στη μουσική, γιατί τραγουδάει εκείνη τη στιγμή ο Φρόλο, λέει ότι θα του φανεί κάποια στιγμή χρήσιμος κτλ. Και μετά η ταινία έρχεται, ας πούμε, υποθετικά στο σήμερα, 20 χρόνια μετά, όπου ο Κουασιμόδος έχει όντως μεγαλώσει. Φίλε, είναι 20 χρονών. Ναι, όντως, Αλήθεια. δεν το περίμενα. Ναι, Ρε φίλε, είπαμε, καμπούρης, περίεργος. Αλλά έχει και λίγο αρχικαράφλα, το οποίο θα μπορούσε να είναι αλήθεια. ισχύει στις μέρες μας. Ναι, αυτό. Εντάξει, όχι early 20s όμως. Ε, Το μπιφτέκι ναι, εμφανίζεται εκεί ισχύει. στην ουσία. Οκ, δεκτό. Λοιπόν, μισό λεπτό. Πες τώρα. What are you looking at? Ήμουν σίγουρος. και What ξέρεις, are you looking at? πρέπει να το πετάξει σε κάποια φάση για να τα ακούσει η Εκκλήνα και να τσινήσει. Wow. Μαλαγουζιά είναι λευκό. Θα μπορούσαμε να το πετάξουμε τώρα με τα αγάλματα. Ο Φρόλο γυρνάει στα αγάλματα που τον κοιτάνε. What are you looking at? Εσύ θα πιείς. Μα λέγα αυτό το ίδιο το βατραχάκι το έχουμε στο σπίτι. Και εγώ έχω δύο. Δεν θέλω. Είχα πάρει δεν στην το Playboy. μπουκάλι. Κράτα. Εσύ που είχες βγει με την τέτοια, ναι. Ποια, Την Παρασκευή δεν βγήκες με την. την Παρασκευή. ε, Τη Λινέα. Λινέα Στρόν. Το Σάββατο βγήκα. Και τι έγινε. Τίποτα. Μπαμπά. Αφού με ξέρεις. Α, ωραία, ηχογραφούσαμε. Όχι, Ναι, από εκεί που μείναμε. γάμισε τα τώρα. Η ταινία πάει στο σήμερα λοιπόν. Ο Κουασιμόδος είναι 20 χρονών, ας πούμε. Έχει όντως μεγαλώσει μέσα στην εκκλησία και έχει γίνει καμπανοκρούστης. Είναι υπεύθυνος να βαράει τις καμπάνες. Μαλακα, λευκό δεν είπα. Το είπες, η αλήθεια είναι. Ναι. Ένας λευκός ξηρός λέει. Και είναι κατακόκκινο. Ποιος έβαλε κόκκινο μέσα, ρε. Μήπως είναι για ανάκληση. Το ξαναγέμισες. Όχι. Αλλάζει χρώμα το κρασί. Ρε φίλε, Μήπως επειδή κάνουμε ταινία που έχει να κάνει και με. Θαύμα. Χριστό, ναι, αυτό. Όχι, απλά είναι κόκκινο. Δεν θα μπορούσε να μυρίζει πιο πολύ κόκκινο κρασί. δεν σου πω εγώ αυτό δαχείο. Μπορεί να ήταν νερό και όχι κρασί μέσα και να γίνει κόκκινο κρασί. Κοίτα εδώ τι Ο κάνει. Ιησούς Χριστός. Τέλος πάντων, ξεκινάει η ταινία, μας δείχνει ότι ο Κουασιμόδος μένει όντως μέσα στο καμπαναριό και η μοναδική του παρέα είναι 3 αγάλματα, τα οποία είναι γαμάτα αγάλματα. Εντάξει. Είναι ρε παιδί μου, πώς είναι αντίστοιχα στην Πεντάμορφη και το Τέρας, το Κυροπήγιο, τέτοιου τύπου χαρακτήρες της Disney που υπάρχουν σε 2-3. Καρτουνίστικοι, Ναι, ναι. ναι, αυτό σε 2-3 ταινίες. Και επίσης έχει και κάποια ομοιώματα που φτιάχνει για να παίζει, ας πούμε, να κάνει αναπαράσταση στον κόσμο. Κοίταξε να δεις όμως. Στην Πεντάμορφη και το Τέρας Πώς γίνεται αυτό. υπάρχει μαγεία. Ωραία. Σε αυτή την ταινία, εγώ πιστεύω τα φανταζόταν στο μυαλό του να μιλάνε. Και εγώ πήρα να το πω αυτό. Είπες τη μαγική λέξη, πιστεύεις και ο Κουασιμόδος πίστευε στον Ιησού Χριστό Θεό, γι' αυτό και τα αγάλματα έπαιρναν ζωή. Λοιπόν, έσχος, το αφήνουμε στην άκρη. Αυτό που Νομίζω θα πει ξεστόμησες, κάτι σοβαρό. το αφήνουμε στην άκρη. Αυτό που ξεστόμησες. Αλλά και εγώ πιστεύω ότι ήταν αποκοίημα της φαντασίας του. Ήθελα απλά να χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη. Ωραία. Ωραίο το ξηρό λευκό κρασάκι. Να βάλουμε εδώ μια εισαγωγή που πήγες να την πεις νωρίτερα και δεν την είπαμε. Ακούγεται για πρώτη φορά η φωνή του πρωταγωνιστή μας! Ναι! Σάκης Ρουβάς! Πω, τον Νεανία Σάκης Ρουβάς το 96, το φαντάζομαι με μαλούρα να ηχογραφεί την ταινία. Όχι! Γενικότερα η ταινία είναι χα! Ναι, αυτό. Τρελαδί. Με τσάντισε απίστευτα. Το Ρε γεγονός φίλε. ότι τον άκουγα με τη μούρη του Κουασιμόδου και λέω «Να είμαι μουραρός, αλλά είμαι άσχημος! Κουάσι! Κάτια! Τι θα κάνω! Είμαι Τέρας. Ρε φίλε, να σου πω κάτι. Φύγε!» Προφανώς μέχρι το τέλος της ταινίας το συνήθισα, ας πούμε, ότι αυτή είναι η φωνή του Κουασιμόδου. Ναι. Αλλά δεν μου έκατσε πολύ καλά. Με ενοχλούσε. Ήταν και λίγο McQueen σε ώρες. Δηλαδή, Κατσά! αν το σκεφτείς, εμένα μου έκανε ότι δεν μπορώ τώρα που τον έχω ακούσει σαν McQueen. Ναι. Ισχύει. Ναι. Και ουσιαστικά φεύγουμε λίγο από τον καμπαναριό, κατεβαίνουμε λίγο στο. Ναι, εντάξει. Κατεβαίνουμε στην πόλη του Παρισιού, όπου γνωρίζουμε και την πρωταγωνίστρια, ας πούμε, τη συμπρωταγωνίστρια, την Εσμεράλδα. Συμφωνούμε όλοι εδώ. Έτσι. Συμφωνούμε όλοι Είναι εδώ. στο top 3. Και να πούμε επίσης Σίγουρα. ότι Είναι. σίγουρα Είναι- top 3. Πνίξε με με τις Και να πούμε σε αυτό το σημείο ότι η ηθοποιός που κάνει τη φωνή στην αγγλική original version της Disney είναι η Demi Moore, φίλε. Πέμι motherfucking zoom. Πέμι motherfucking Zuni στα. Η Ελληνίδα στα Susan νέα. Sarandon. Όχι, δεν το είπα εγώ αυτό. Η τύπισσα που Ξέρω τι ήταν μητέρα φίλου του Παπαγκαλιάτη, δεν θυμάμαι κάτι τέτοιο, είχε παιχτεί σε μια σειρά και έκανε με τον Κρίστοφερ σεξουαλικότητες.
Τι λες, μάλλον. Ναι, μωρέ, είχε. Με στο ρηδί. Να τα πω όλα. Είχε πρωταγωνιστήσει σε μια σειρά του Παπακαλιάτη. Τέλος πάντων. Γαμούσε καθόλου σειρά. Τι. Τίποτα. Δεν τέλος πάντων, τη γνωρίζουμε. Είναι μια τσιγκάνα ουσιαστικά που ζητιανεύει και κάνει και κάποια χορευτικά, ας πούμε. Δεν τη λυπάσαι κιόλας. Όχι, έχει μια κατσίκα. Δεν θυμάμαι πώς λένε την κατσίκα. Τσουπακάμπρα. Τσουνί. Τι τσουνί. Τη Σουνταλή, σαν τον Back to Power. Όχι, είναι. Δυσύλλαβο. Τη Σουντάλη νομίζω ότι Τη λένε. Σουνταλή, τέλος πάντων. Λοιπόν, όχι. Είναι- Ένα απέσιο όνομα έχει. Το θυμάμαι, το λένε κάποια στιγμή προς το τέλος όταν τρέχουν να σωθούν. Goat Notre Dame. Βγάζει τον Γκόμπερ. The Goat. Notre Dame Goat. Goat Hunchback. Τζάλι. Τζαλί. Κοιτώντας τις σημειώσεις μου, έχει και μια ωραία σκηνή που είναι τα αγάλματα και λέει από κάτω, και είναι από κάτω και λέει «Ωχ, ένας μήμος!» Και είναι έτοιμος να ρίξει χλέπα στο μήμο και τον σταματάει το άλλο άγαλμα. Εντάξει, δεν ξέρω γιατί το σταμάτησε. Το σταμάτησε επειδή ο Κουασιμόδος είναι στεναχωρημένος. Αλλά εντάξει, τι θα αλλάξει. αρχίδια μας. Ας τον αναυτίσει και μετά. Τέλος πάντων. Ναι. Δεν ξέρω, όταν ήμουν μικρός μου άρεσαν πολύ τα gargoyles. Δεν θυμάμαι όμως γιατί, ίσως έβλεπα κάποιο παιδικό. Όχι, όχι. Εγώ νομίζω ότι σαν πιο μικρή. Κάποιο κινούμενο σχέδιο. Έχει δίκιο. Υπήρχε παιδικό Gargoyles που ήταν τύπου action. Όντως. Ναι, Αλλά και- πέρα από μου άρεσαν αυτό- πολύ σαν ιδέα. Εγώ θυμόμουν που την είχα δει αρκετά μικρό στην ταινία ότι πω τι ωραία ήταν σαν χαρακτήρες τα αγάλματα, αλλά δεν παίζουν τόσο σημαντικό ρόλο στην ταινία. Όχι. Γενικά Κυρίως και, όχι, όχι. και οι ατάκες τους δεν είναι παίζουν. τόσο αστείες. Πέρα από το ότι στην τελική μάχη, να το πούμε έτσι, μασάνε κάτι πέτρες και κάνουν το όπλο πολυβόλα, δεν παίζουν. Καλά, άλλο άσχετο αυτό. Ναι, τέλος πάντων. Κοιτώντας την Εσμεράλδα και τα λοιπά και ότι υπάρχει και μία φύλαξη στην πόλη που δεν θέλει τους τσιγκάνους και φρουρί και τα λοιπά, γίνεται η εισαγωγική του χαρακτήρα του λοχαγού, του Φίβου, ο οποίος διαδραματίζει ρόλο στην ταινία. Βλέπει την Εσμεράλδα και έτσι του κινεί την περιέργεια, Ναι, να το ναι, πω έτσι. αυτό του κάνει, ναι. Του γυαλίζει βασικά. Του κινεί την περιέργεια. Βασικά του Αν γυαλίζει. περιέργεια, αλλά είναι Και το έχει παιδί και του. το. Και γνωρίζουμε και το άλογο του Φίβου που έχει το χειρότερο όνομα για άλογο ever, Αχιλλέας. Καλά, δεν τον λέει Μεγαλέξανδρο ή Θεμιστοκλή. Ναι, Αχιλλέα εντάξει. κάτσε. Πώς το λέγανε, Spirit. Ναι, Spirit. Άσχετο. Πηδήξαμε το γεγονός ότι ο Κουάσι σκεφτότανε γενικά, ή μίλαγε με τα γκαργκόιλ, για κάποιους σκεφτότανε μόνος του, δεν ξέρω, Για κάποιους. να κατέβει κάτω. Και λίγο πριν κατέβει κάτω, είδε στην πόρτα το Φρόλο. Α, ναι. Ο οποίος του είπε πού πας. Γιατί Πουθενά, λέει. υποθετικά η ταινία σου δίνει να καταλάβεις ότι 20 χρόνια ο Κουασιμόδος δεν έχει βγει από το καμπαναριό. Και λέει θέλω ας πούμε επιτέλους να βγω γιατί τους λέω ας πούμε κάθε μέρα όλους τους ανθρώπους θέλω να περπατήσω, να δω τον κόσμο κτλ. Και του λέει ο Φρόλο τον εκμεταλλεύεται στην ουσία και του λέει εγώ το κάνω για το καλό σου, ο κόσμος είναι σκληρός. Του δημιουργεί και ενοχές κιόλας που ζητάει να βγει ενώ δεν έχει βγει 20 χρόνια ποτέ από εκεί μέσα. Τέλος πάντων δεν Δεν βγαίνει. θα έλεγε κανείς ότι χειραγωγεί τον Κοσμό. Ακριβώς. Ότι είναι πολύ λάθος. Ότι είναι πιόνι. Είναι λάθος η σχέση τους τέλος πάντων, είναι τοξική. Ναι. Ο Φίβος που φτάνει στην πόλη και βλέπει την Εσμεράλδα κατευθύνεται στην Παναγία των Παρισίων για να γνωρίσει τον δικαστή Φρόλο που είναι ουσιαστικά το αφεντικό του. Πώς τον είπε, Αρχιμάγιστο τον είπε πριν. Ναι, μάλιστα. Grand Maester. Το τράκο του Σέξου. Όχι, αυτό. Έτσι θα Ουσιαστικά γνωρίζει τον Φρόλο, του λέει ότι θα υπακούσω στις διαταγές σας κτλ. Εκεί η ταινία σου παρουσιάζει τον ρατσισμό στην ουσία και έχει ένα πολύ ωραίο παράδειγμα που είναι ας πούμε στο προαύλιο της Παναγίας των Παρισίων, στο προαύλιο, σε ένα μπαλκόνι της Παναγίας των Παρισίων και προσπαθεί ο Φρόλο λέει ότι προσπαθώ πολλά χρόνια να αντιμετωπίσω τους τσιγκάνους και πατάει με τα δάχτυλά του 2 μυρμήγκια αλλά αυτοί πολλαπλασιάζονται και σηκώνει μια μαρμάρινη πλάκα. Ήταν έχει- σίγουρα μαρμάρινη πλάκα. Ρε παιδί μου εντάξει. Δεν ξέρω. Σηκώνει και, Όχι, ας το αναλύσουμε. και έχει από κάτω ας πούμε 500 μυρμήγκια και τα λιώνει με την ότι σου δείχνει με ένα παράδειγμα ότι πώς θέλει να τους Αυτό τα λιώνει αφανίσει ή όλους. ο Φίβος τα λιώνει. Όχι ρε, αυτός Αυτός, δεν λιώνει. αυτός. Αυτός τα λιώνει. Γιατί εκεί συμφωνήσαν νομίζω λίγο και εκεί τα βρήκανε ότι μου κάνει ο Φίβος για τη δουλειά. Δεν συμφώνησαν ακριβώς. Ο Φίβος εκεί μένει άπραγος ότι οκ.
Δεν τον πήρε συνέντευξη. Ναι. Ήταν- Του λέει ελπίζω να είσαι καλύτερος γιατί ο προηγούμενος λοχαγός με απογοήτευσε. Και λέει θα κάνω ό,τι χρειαστεί, ας πούμε. Κάτι τέτοιο είπε. Όταν λέει ότι τον απογοήτευσε, παρένθεση, έχουν κάποιον μέσα στα μπουντρούμια και τον μαστιγώνουν έτσι. Ναι, ισχύει. τα Και αφήνει να ακούσαμε. εννοηθεί ότι αυτός που μαστιγώνουν είναι ο προηγούμενος λοχαγός. Α, ναι. Α, οκ. Ναι. Πού είσαι Αυτό- το μυαλό σου, στην Τσιγκάνα. Να Στη πω ότι η Μάγισσα. ταινία δείχνει ότι είναι το 96 γιατί μαστιγώνουν έναν άνθρωπο και όχι μόνο το μαστιγώνουν, του λέει κιόλας ο Φρόλο, όχι έτσι, πιο αργά, γιατί θα συνηθίσει τον πόνο. Μα λέγανε, ναι, αυτό ήταν το πρώτο βαρύ πράγμα τη ταινία. Έχει δίκιο. Και μετά φυσικά που σκοτώνει τα μυρμήγκια ένα-ένα με τον αντίχειρα έτσι, και εκεί είναι λίγο. Δεν θα έμπαινε Δεν θα σήμερα. πέρναγε σήμερα, Δεν θα σίγουρα. έμπαινε Ναι, σήμερα, ναι. σίγουρα. Εγώ αυτό πήγα να πω είναι ότι μου τάσκασε μία φορά εκεί αυτό και άλλη μία που τα γκαργκόλες καπνίζουν σε κάποια φάση. Ναι, Καπνίζουν ένα λουκάνικο. Ναι, Ναι. Τέλος πάντων. εντάξει, Είναι λουκάνικο είναι όντως. εμένα, αλλά. Ναι. Όχι, καπνίζει και μετά και καλά παίζουν πόκερα. Αλλά η ταινία έχει κάποια στοιχεία και το πώς αντιμετωπίζουν τους τσιγκάνους και. Βέβαια δεν τους. Είναι αποτυπωμένοι με πολύ πιο, πώς να το πω, χρωματιστό τρόπο. Ναι. Είναι ωραίοι χαρακτήρες. Για ένα παιδάκι δεν πάει το μυαλό ότι. Εντάξει, στο Notre Dame δεν είναι στον Κρέμιο. Μα αυτό Στον είναι Λεώνα. και το ωραίο ότι έχει να σου δώσει πράγματα όντας και μεγαλύτερος Εντάξει, άνθρωπος. full ρατσιστικό έτσι, ότι συμφωνήσαμε με Full, αυτό. full. Έτσι, Θα δεν είναι βγει- και στο θα γραμμικό. βγει. Όχι, Ελαιώνα. Μπράβο. Δώστε τα χέρια, ηλίθιοι. Λοιπόν, Η ταινία συνεχίζει, είναι μια γιορτή, το πανηγύρι των τρελών όπως το λέει η ταινία. είναι του Αγίου Θωμά. Α, Κλείνουνε- μπορεί, στο γουδί. Μου θύμισε λίγο. Ναι. Είναι Και ο πολύ Άγιος γούχος. Θωμάς είναι η πανηγύρι των Είναι Παρισίων. πολύ γούχος. Ναι. Ταξιάρχης ήταν, που ήταν το. την Παρασκευή. Εν τέλει ο Κουασιμόδος παρακούει στην ουσία τον Φρόλο Ναι, γιατί κάνει host την καμπούρα του. θέλει να, θέλει να πάει στο πανηγύρι των τρελών και βάζει μια κάπα για να κρύψει το πρόσωπό του γιατί πιστεύει ότι άμα τον δουν θα τον λιντσάρουν ή δεν ξέρω εγώ τι. Σε αυτή- Περίπου τον παρακούει γιατί στην ουσία βγαίνει μέχρι ένα σημείο. Και από εκεί και μετά λύνεται ένα σκηνή και πέφτει μέσα στο πανηγύρι. Ναι, σωστά. Και εκείνη τη στιγμή είναι που γίνεται ένας διαγωνισμός ας πούμε του καλύτερου καρνάβαλου, της καλύτερης μάσκας, του καλύτερου κοστούμιου ας πούμε και κάπως γίνονται κάποια γεγονότα τα οποία ναι μεν ο Κουασιμόδος από τη μία δεν ήθελε να εμπλακεί, από την άλλη χαίρεται που εμπλέκεται και που είναι μεταξύ κόσμου που γελάει, που βλέπει χρώματα, που βλέπει ανθρώπους να χαμογελάνε, να διασκεδάζουν γιατί είναι κάτι που του έχει λείψει τέλος πάντων, μάλλον που δεν του έχει ζήσει ποτέ. Και καταλήγει τον μαζεύουν στους 5 καλύτερους καρνάβαλους, να το πω έτσι, στις 5 καλύτερες Κοίτα, μεταμφιέσεις. ο διαγωνισμός είναι για τον πιο άσχημο. Ναι, την πιο άσχημη στολή ας πούμε. Ναι. Και εκεί Σοκολατίτσα. και επιλέγει η Εσμεράλδα τον Κουασιμόδο στον πιο άσχημο και του λέει κιόλας ωραία μάσκα και τα λοιπά και πάει να του τραβήξει τη μάσκα και του τραβάει το πρόσωπο και εκεί όλο το πανηγύρι σιωπεί Και ρίξει τον μπουτσό. και λένε «Ωχ». Άσχημος. Και εκεί ακούγεται, μπορεί και αγαπημένη ματάκα στην ταινία. Εμφανίζεται ένας άκυρος τύπος και λέει «Είναι ο καμπανοκρούστης από την εκκλησία». Και είμαι σε φάση πρώτον, γιατί αυτή η φωνή. Δεύτερον, πού το ξέρει μαλάκα, πού τον έχει δει. Αφού δεν έχει εντάξει. βγει ποτέ από εκεί ο Κουασιμόδος. Όχι απλά αυτό. Κάποιος λέει ο Κουασιμόδος. Ξέρω το όνομά του. Α, όντως. Είναι Μάλιστα. διάσημος. Είναι γνωστός. Τέλος πάντων, αποδέχονται σχετικά Άραξα. γρήγορα ότι είναι ασχημούλης και αρχίζουν και τον κάνουν το γύρο του θριάμβου, ας πούμε, το βγάζουν στη σκηνή, τον δίνουν του βάζουν ένα Στέμα. στέμα ότι είναι ο βασιλιάς Καρνάβαλος, του δίνουν και ένα σκύπτρο εκεί, μια κάπα Είναι κτλ. ακόμα χαρούμενος εκεί. Ναι, είναι full χαρούμενος. Ώσπου μια στιγμή, Μετά αυτό το ωραίο έχει ταινία, ότι από την χαρά ξέρω εγώ σε ρίχνει στα τάρταρα. Ναι, μπράβο. Ηλία, είναι ένα καρτούν, είναι ωραίο καρτούν, το καταλαβαίνουμε ότι σε έχει καβλώσει. Αλλά χαλάρωσε λίγο. Ναι, εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή τώρα, άκου τι είπες έτσι, για μια σκηνή Έτσι. που απλά το βλέπεις. Χτίζει το ότι κάποια στιγμή κάτι δεν θα πάει καλά. Είμαστε όλοι χαρούμενοι, γελάμε που είναι άσχημος και πάμε να του δείξουμε ότι βγήκε, ξέρω εγώ, από την εκκλησία και. Το λέω με την έννοια ότι μετά είναι πολύ σκληρή η εικόνα. Είναι σκληρή. Ειδικά για παιδικό. Ναι, απλά άμα δεν το έχει χτίσει έτσι και απλά τον πιάναν κατευθείαν και τον δένανε και του ρίχνανε ντομάτες, δεν θα σου καθόταν καθόλου. Ρε παιδί μου, το λέω γιατί είναι όντως και δύσμορφος και έχει καμπούρα. Τέλος πάντων, σε μια φάση του πετάει ένας φρουρός μια ντομάτα
και αρχίζουν όλοι να του πετάνε πράγματα, αυγά, μαρούλια, δεν ξέρω εγώ τι. Τον δένουν εντωμεταξύ. Ναι, κάποια στιγμή πάει να φύγει, τον πιάνουνε, τον δένουνε. Αυτό ήταν πολύ βαρύ. Πάρα Ναι, πολύ. ναι, Τον έχουν κάνει σαν αγριογούρνο. Στην αρχή λύνεται, αλλά μετά τον πιάνουνε. Εγώ σκεφτόμουν το Ρουβά. Ο Με Πιστάγωνα. βρεγμένα μαλλιά. Ο Πιστάγωνα. Τον δένουν τέλος πάντων, τον σκεφτόμουν, βάζουν και σε ένα όχι. κυκλικό τραπέζι και τον γυρίζουν γύρω-γύρω. Όντως, σαν να είναι σφαγή, ξέρω εγώ, σαν να είναι έτοιμοι να τον σφάξουν. ένα ζώο, Εμένα κάτι αυτή τέτοιο. τη φάση που τον γυρίζαν γύρω-γύρω μου θύμισε λίγο Μεσαίωνα, λίγο Ναι. Spanish Inquisition, λίγο τι παίζει εδώ ρε παιδιά. Βασανιστήριο. Ή εκείνες τις τράπεζες που τεντώναν τους ανθρώπους, ας πούμε. Ναι, βασανιστήριο. Ναι, τέλος ναι, πάντων. αυτό. Κάποια στιγμή ζητάει βοήθεια από τον Φρόλο, ο Ναι. οποίος βρίσκεται εκεί, αλλά αυτός λέει. Έτσι. Και μάλιστα ο Φίβος του λέει να βοηθήσω και λέει ο Φρόλο, όχι, άστονα λίγο να Του λέει παρακολουθήσει επιτρέψτε μου να επέμβω. Και του λέει όχι. Άστο να ξεφυλιστεί, ας πούμε. τον κολόβερο. Γενικά ήταν μια κακογαμμένη ο Φρόλο, ναι ή όχι. Ναι, ναι. Φαίνεται και μετά αυτό, θα το πούμε. Όχι, αποκλείεται να μην το πούμε. Είναι βαριά σκηνή και για παιδικό, γιατί σκίζεται και η καμπούρα του, ρε παιδί μου. Δηλαδή είναι... Η μπλούζα. Αλλάζουν και τα χρώματα, ο φωτισμός της ταινίας αλλάζει full. Μπαίνουν κάτι φίλτρα πορτοκαλί, έτσι σκοτεινά, δεν ξέρω εγώ τι. Και λες... Προοικονομία για μετά είναι αυτό. Δεν το πιάσες εσύ. Όχι. Που καίγεται το Παρίσι. Λοιπόν, τέλος πάντων ξεφτιλίζεται, βγαίνει να τον υπερασπιστεί η Εσμεράλδα και λέει αρκετά. Εκεί θεωρώ ότι είναι μια ατυχής μετάφραση που λέει βασανίζεται το αγόρι. Ναι, δεν είπε- το λέει συνέχεια Γιατί αγόρι, δεν το είπε τον αγόρι, το άνθρωπο, αγόρι. ναι. Αρχικά η Σμεράλδα δεν νομίζω να είναι πάνω από 24 θα πω. Οριακά ήταν πιο Εγώ σου μικρή λέω από ότι τον μπορεί να είναι Κουάσιμο. και 14. Ναι, αλλά αυτό, πέρα από το 14 αυτό. που δεν φαινόταν για τόσο. Όχι, δεν ήταν. Δεν ήταν. Δεν θα την έλεγα σαν χαρακτήρα, σαν όψη 24. Ναι, όχι, όχι. Πιο μικρή. 20, τι πιο μικρή είναι. Δηλαδή, Κοίτα. ο Φίβος πόσο χρόνο σας έκανε. Μα γι' αυτό δεν είναι 14, γιατί η γλωσσοφιλία ήταν αργότερα με το Φίβο. Άλλο Που είναι αυτό. λοχαγός. Αφού δεν την είδαμε να καπνίζει κιόλας, ζητάει Ναι, φωτιά. Στις τουαλέτες. Τελείωσε τη σχολή, είναι μικρός. Α, ευελπίδα, ναι. Ναι, είναι ένα Αλλά παλικάρι. είχα Κοίτα, πετύχει στη με Βάρη τα- μια φορά. με τα στάνταρ της εποχής, νομίζω κάπου εκεί θα είναι. Τι, 14 ή 24. 24. Και αυτό. Με τα σημερινά στάνταρ προφανώς η Εσμεράλδα είναι 27. Μα λέγα, Στα 24, Φίβος- 4 παιδιά έπρεπε να Ο έχει. Φίβος έχει μουσάκι μεγαλύτερο και από το δικό μου, ρε μαλάκα, πούμε 28. Ωραίο 27. φίλο. Καλά. Γενικά, Φίβο, μπαίνατε. Ωραίος ο Φίβος, ρε φίλε. Ωραίος Εντάξει, είναι Φίβος. ο πρίγκιπας του παραμεθιού. Ξανθός, γεροδεμένος. Ο Ηλίας Μαλάκα έχει κάνει διδακτορικό στην ταινία, έτσι. Δεν είναι. Ρε φίλε, εντάξει, είναι, τι να σου πω, η 96 εικόνα του τέλειου άντρα. Το τελεία. Ναι. Εξουσία, κούκλος, γεροδεμένος, έχει άλογο. Και κόντρα στην εξουσία. Και δικό το αμάξι. Ναι. Και τέλειωσε και τη σχολή. Ναι, ναι, ναι. Το έχει ξεπληρώσει. Καλές καταβολές. Σπίτι. Με γνωριμίες. Τέλος πάντων, υπερασπίζει τη Εσμεράλδα τον Κουασιμόδο και ο Φρόλο της λέει μην επεμβαίνεις. Η Εσμεράλδα λύνει τον Κουασιμόδο, τον αφήνει, επιστρέφει μέσα στο καμπαναριό ταπεινωμένος. Εσένα φοβόμουν, αυτό το έχει πάρει η σειρά Τι φοβόσαι έτσι εμένα? σκηνή-σκηνή. Το έχει Μπαίνει, πάει. μπαίνει ο Κουασιμόδος ταπεινωμένος στην εκκλησία και μετανιωμένος που βγήκε και τον Δεν τον ένιωξε καθόλου το τι σκληρός είναι ο Δουλεύουμε κόσμος αύριο, κτλ. γι' αυτό. Και ο Φρόλο τρελαίνεται με την Εσμεράλδα που βγήκε μπροστά και λέει πιάστε την, ας πούμε θέλω να τη σκοτώσω. Α, Πού μπορώ να πάω μέσα. Μια και τα λέτε έτσι ωραία εδώ. Εγώ από την αρχή που λέγατε για τον μπάσκετ λέω ωραία πώς θα είναι το podcast 80% να γελάτε ξέρω εγώ και 20% η περιγραφή. Αλλά εντάξει. Τι ήθελα να πω εδώ, θέλω να βάλω μια παρένθεση, μάλλον δύο παρενθέσεις. Η μία που έπρεπε να το πω στην αρχή, αλλά δεν το είπα. Γιατί μιλά, δεν ήθελα να διακόψω, το ξέχναγα μετά. Ωραία. Είναι ότι εγώ την ταινία δεν την είχα δει. Μπορεί να την είχα πετύχει αποσπασματικά, Αλήθεια. που και αυτό δεν το θυμάμαι, αλλά ολόκληρη δεν την είχα δει ποτέ μου. Την είδα σήμερα. Ναι. Ωραία. Επομένω, Τίποτα overall. αυτό. Δεν Α, ήξερα τι ένα δεν γίνεται. καταλήγει disclaimer. κάπου. Δεν ήξερα τι γίνεται στην ταινία. Ναι, Οκ. είναι το πρώτο μου φορά που την βλέπω. Το δεύτερο που θέλω να πω είναι ότι θα ήθελα να μην παρακάμψουμε το σημείο που πέφτει ο Κουασιμόδος μέσα στο πανηγύρι. Ναι. Πριν ξεκινήσει ο διαγωνισμός του πιο άσχημου, μας δείχνει λίγο γενικά τι γίνεται μέσα στο πανηγύρι, όλα αυτά. Και ένα από αυτά είναι το σημείο που ο κλόουν, ο τσαρλατάνος, Ο αφηγητής.
Ναι, ήταν στην αρχή αφηγητής. Ωραία. Ωραία. Ο κλόουν τσιγκάνος λέει υποδεχτείτε την Εσμεράλδα. Και ναι. βγαίνει η Εσμεράλδα και χορεύει και κάνει. Βγαίνει Εντάξει. με καπνό αλλά Batman, ενώ Αλλά- ένα σύννεφο ροζ καπνού και εμφανίζεται στη Μεράλδα και κάνει. Και αυτό πολύ 96, πολύ Ναι, ισχύει, πλανέστρα, ισχύει, πολύ ισχύει, γυναίκα. ισχύει. Έτσι. Πολύ όλα έξω, πολύ. Εντάξει. Στο πουλάει έτσι για να σου δικαιολογήσει και μετά ο Φρόλο ότι με μάγεψε. Το αγόρασα. Μου το πούλησε και το αγόρασα. Αυτό. Τέλος πάντων, ναι. Επιστρέφουμε εκεί που έχουν μπει μέσα στην Παναγία των Παρισίων την εκκλησία. Η Εσμεράλδα μπαίνει και αυτή μες στην Παναγία των Παρισίων, ζητάει άσυλο, οπότε ο Φρόλο δεν μπορεί να πει. Ναι, δεν ζήτησε άσυλο. Όχι. Δεν έγινε έτσι. Α, ναι, συγγνώμη, έχεις δίκιο. Μπαίνει μες στην εκκλησία και την ακολουθεί ο Φίβος. Θα το σπάσει. Δεν την ακολουθεί ο Φίβος, ρε. Τη βρίσκει ο Φίβος και κάνουν μια σκηνή αλλά Ζωρό. Κάθιν Ζετα Μπράβο. Τζόνς, Το σκέφτηκα Αντώνιο τώρα. Μπαντέρας. και παλεύει αυτή με ένα Ναι, κυροπήγε στο και ο λέω, Φίβος με σπαθί. Ναι. Λέγε. Τίποτα, δεν ξέρω. Όχι, εντάξει, απλά το σκέφτηκα τώρα αυτό με το Ζωρό. Ναι. Εγώ πήγα να πω τέλος πάντων το σημαντικό από όλο αυτό το sequence που σώζει Όχι. τον Quasimodo η Εσμεράλδα είναι ουσιαστικά ότι καταλήγει η προσοχή της ταινίας στο ζευγάρι Φίβος Εσμεράλδα, πέφτει από τα σύννεφα που η Disney μας πάει και δημιουργεί ένα ζευγάρι. Πέφτει, τώρα πρώτη φορά συμβαίνει αυτό, δεν συμβαίνει σε κάθε ταινία. Και βλέπουμε μια δυναμική τύπου ο ένας προκαλεί τον άλλον και κάπως ως διαμαγείας γίνεται μια φίνος φιλμ που παρεξήγηση έγινε, δεν σε παγίδευσα εγώ εδώ μέσα γιατί μπαίνει και ο Φρόλο. Γιατί μπαίνει ο Φρόλο και λέει μπράβο λοχαγέ την έπιασες και του λέει αυτή με παγίδευσες Φίβο. Και λέει ζήτα άσυλο. Εν τέλει ζητάει άσυλο, αναγκάζεται γιατί θα την πιάνουνε. Μάλλον δεν ζητάει. Της Γυρνάει λέει- ο Φίβος μόνος του και λέει Με τα τάγκ. ζήτησε άφυλο. Ναι, την καλύπτει στην ουσία γιατί του λέει βγάλει την Μπράβο, έξω από την τι εκκλησία και πιάστηνε. Με άσυλο, με τα τάγκς και καλά του πήγε στο Πολυτεχνείο. Παρεμβαίνει για ακόμα μια φορά ο παπάς, τη βοηθάει και τη λέει ο Ο παπάς Φρόλο. βγαίνει κατά το δοκούν έτσι στην ταινία. Ναι. 3 φορές βγαίνει στην ταινία, μία για να τις φάει, να τις αρπάξει, μία για να σταματήσει το τρίποντο. Θα πω σε αυτό το σημείο ότι βγαίνει σε δύο σκηνές, η μία φορά παιδί και η άλλη φορά γυναίκα. Όμορφη γυναίκα. Αλλιώς. Αυτά είναι αυτά που λέει. Ναι, Συγγνώμη, πήγαινε αυτό βάλε. εδώ τι κάνει, ας πούμε. Βάλε, ρε μαλάκα, Γιατί είναι εδώ. Λοιπόν, τέλος πάντων της λέει ο Φρόλο δεν θα βγεις ποτέ από εδώ μέσα, άμα βγεις θα σε πιάσω, οπότε αναγκάζεται να μείνει στην εκκλησία. Πότε Και κομμάτια. εκεί εμφανίζεται η Nickelback. Και όλα αυτά που φοβάμαι Nickelback, ρε. είναι ακόμα... Η Μαλάκα, this is πρωτοψάλτη how you τραγουδάει. remind me, ακριβώς. Αλλά δεν τραγουδάει αυτό. Δεν τραγουδάει αυτό, απλά η πρωτοψάλτη έχει συνδεθεί με τους Nickelback γιατί το How You Remind Me το είπε στα ελληνικά Γιουζέλ. και όλα αυτά που φοβάμαι και εκείνη τη στιγμή η Πέμι Ζούνη κάνει στην άκρη και τραγουδάει ως Εσμεράλδα η άλκης της πρωτοψάλτη, παιδιά. Μα το Χριστό. Τι λες ρε. Του γάμισε στα μάτια. αλλά Μα ναι. το Χριστό. Μπορούσα να το έχω Αλήθεια. δει αυτό, το έχω ψάξει. Αλήθεια Αλλά σου το λέω. ψάξα. Τραγουδάει ένα τραγούδι άλκης της πρωτοψάλτη. Επίσης ωραίο. Όπα. Πεθάνει. Επίσης ωραίο τραγούδι. Ενώ ρε παιδί μου για παιδική ταινία και για μετάφραση στα ελληνικά, τα τραγούδια είναι πάρα πολύ ωραία. Ναι, έχει και πολλά Εγώ δεν βέβαια. τρελάθηκα και επίση φίλοι μου που την έχουν δει στα αγγλικά, ο Πέτρος και ο Τάσος, Ναι, μου λένε λέγανε, την καλύτερη. μην τολμήσεις και μας ξαναστείλεις αστείο ή τραγούδια από αυτήν την ταινία στα ελληνικά. Συγχαίρομαι, θέλω να κάνω στα αυτιά μου γιατί στα αγγλικά είναι υπέροχη. Τέλος πάντων. Οκ. Ναι, αλλά απλά θέλω να σου πω ότι έχει μια σημασία ότι η πρωτοψάλτη δεν συμμετείχε στην ταινία, αλλά η ελληνική παραγωγή είπε μαλάκα φέρτε την πρωτοψάλτη να πει ένα τραγούδι. Ναι, Μαλάκα, Δεν θα ήτανε γινόταν φίλοι- σήμερα Άκου, αυτό που άκου, θέλω να πω. όχι. Μπάστα λίγο. Δεν ισχύει αυτό από ποια άποψη. Πάρα πολύ συχνά σε ταινίες, ειδικά παλιότερα, κάνανε ηθοποιοί στην άκρη και τραγούδαγε ο Ναι, αυτό τραγουδιστής. που λες παλιότερα. Γι' αυτό το τονίζω. Σήμερα δεν γίνεται τόσο εύκολα. Δεν νομίζω ότι παρακολουθούμε και με την ίδια Να σου συχνότητα. πω ότι έχω Μπορεί, δει. για να το μπορεί, καταλάβεις. Να σου πω ότι έχω δει σήμερα, θα σου πω ψέματα. Και πέρα από αυτό, δεν νομίζω ότι είναι και το ίδιο. Μάλλον, να το πω διαφορετικά. Εκείνα τα χρόνια θεωρώ ότι ο μεταγλωτιστής ήταν ηθοποιός. Ναι. Πλέον είναι πάρα πολλοί ηθοποιοί οι οποίοι και τραγουδάνε.
Ή υπάρχουν ξεχωριστά voice actors. Δηλαδή φέτος υπάρχουν συγκεκριμένα επαγγελματίες οι οποίοι είναι voice actors. Που μπορεί να τους δεις και να μην τους αναγνωρίσεις. Δεν είναι ο Μπιμπίλας, ας πούμε. Είναι κάποιοι voice actors. Αν βάλεις να δεις στο Netflix μεταγλωτήσεις, θα πεις την έχω ξανακούσει αυτή τη φωνή, αλλά δεν θα ξέρεις ποιος είναι. Επομένως είναι άλλη φάση τώρα. Τέλος πάντων, έχει παγιδευτεί η Εσμεράλδα μέσα στην εκκλησία, ανεβαίνει στο καμπαναριό, γνωρίζει τον Κουασιμόδο. Καταλαβαίνουμε κατευθείαν ότι ο Κουασιμόδος είναι ψιλοερωτευμένος, του αρέσει ας πούμε πολύ η Εσμεράλδα. 106-66. Του αρέσει κιόλας γιατί. Ολυμπιακός Προμηθέας. 106-66. Και εμείς κερδίσαμε 104-68. Τι έγινε. Λοιπόν. Και. Εντάξει, ναι, ανεβαίνει πάνω η Εσμεράλδα. Τον εντυπωσιάζει γιατί κιόλας είναι καλή μαζί του, ας πούμε. Και γι' αυτό. Είναι ωραία, είναι καλή μαζί του. Γυναίκα που έχει τη ζωή του, θα πω. Είναι και αυτό. Και εντάξει. αυτό. Δεν υπήρχε μετά τον άλλος. παπά με γυναικεία ρούχα. Ναι, και δεν είχε της άλλη κάνει επιλογή. ας πούμε, μια ξενάγηση, τη βοηθάει, δραπετεύει η Εσμεράλδα Ναι. με την κατσίκα Ναι, της. ναι, ναι, ναι. Τη βοηθάει και Αχρίαστη δραπετεύει. κατσί. Άλλη μια φορά που βλέπουμε το μοτίβο ζευγάρι και αμίλητος χαρακτήρας, quirky χαρακτήρας, ζωάκι, όπως είναι ο Γρήλος στη Μουλάν ή η Κάμπια στο Ναι. Ναλούπι. Ναι. Τη βοηθάει, δραπετεύει, χωρίς προφανώς να το ξέρει ο Φρόλο, ξέρω εγώ. Ο Φρόλο νομίζει δηλαδή ότι είναι ακόμα μέσα στο. Και πριν δραπετεύσει, του δίνει ένα πράγμα που είναι σαν ονειροπαγίδα κολλιέ. Ένα φυλαχτό κολλιέ, ας πούμε, ναι. Και Και της του λέει. λέει- Σαν ποντικοπαγίδα. Όταν. Όχι, ρε. Το φοράς στην καρδιά, θα σου δείξει το δρόμο. Όταν Όχι, στην ρε, καρδιά σου το όχι. φοράς, στα χέρια στην πόλη σου κρατάς, κάτι τέτοιο Το λέει. κρατάς. Λάσπης κατά τους φασίστες. Αν ποτέ χρειαστεί να με βρεις, του λέει, θα δεις αυτό και θα το βρεις, ας πούμε. Ακριβώς. Τέλος πάντων, στη συνέχεια. Τι γίνεται, Τι να κάνω. πάει ο Φίβος στην εκκλησία μετά, νομίζω. Κοίταξε να δεις. Περνάει καιρός μέχρι να καταλάβει ο Φλόρος που είναι. Ότι έχει φύγει η Εσμεράλδα, μάλλον όχι που είναι. Ναι, ότι ναι. έχει φύγει. Δεν πιστεύω να στολίσατε. Ούτε καν. Εντάξει, 1η Δεκέμβρη κάπου εκεί θα το παλέψουμε. Αλλά είναι πως ο μήνας έχει 10. Μην ξαναδώ 10. Ναι. Στην αυτό- κόκολα. Εγώ θέλω Όχι. να στολίσω την άλλη Κυριακή με το Πολυτεχνείο. Εγώ έκραζα τη σπινικοκυρά μου από πάνω. ρε. Τι μέρα πέφτει. Κυριακή. Πιο πολυτεχνικό. Γιατί ρωτάω εγώ. 17 Νοέμβρη. Τι σημασία, γιατί ρωτάω. Ναι, δουλεύει κανονικά. Είτε ήταν Κυριακή είτε όχι, δουλεύει κανονικότατα. Εκτός Λοιπόν. αν έχετε σχολική γιορτή, έτσι, να τραγουδείτε το. Ναι, αλλά εγώ που δουλεύω Γυρίζεις στο τις πλάτες Πολυτεχνείο στο είμαστε μέλλον. κλειστά Παρασκευή, φίλε, κάτσε καλά. Ναι, 3 μέρες, μην πω. Τέλος πάντων. Όχι, ρε, Δευτέρα δεν θα πάει. Όχι, Κυριακή. Λοιπόν, Άσχετο. Δεν θα το συζητήσω πειράζει, τώρα. δεν έχει Άσχετο. σημασία. Ναι, δεν έχει ο σημασία. Φίβος μπαίνει στην εκκλησία, γνωρίζει και αυτός τον Κουασιμόδο. Ο Κουασιμόδος νομίζει ότι είναι κακός και ότι θέλει το κακό της Εσμεράλδας κτλ. Αλλά ο Φίβος του λέει ηρέμησε. Φύγε! Τρελαίνεται λίγο ο Κουασιμόδος εκεί, Ότι την Τρελαίνεται παγίδευσε. λίγο. Βγες έξω! Εκεί Κάτια. η σκηνή αυτή που βοηθάει. Βοηθάει στο να σου δείξει ότι ο Κουασιμόδος είναι πολύ δυνατός. Γιατί σε μια φάση κρατάει κυριολεκτικά με το ένα χέρι το Φίβο στον αέρα, ο οποίος Φίβος είναι και αυτός κτήνοθη. Ναι, εντάξει, απλά είναι είναι καμπανοκρούστης όπως είπες και εσύ. Ναι, εντάξει. Δεν γίνεται αλλιώς. Όχι ότι έχει ένα χέρι σαν τάβλα, ας πούμε. Αρχικά κουβαλάει όλη αυτή την καμπούρα μαζί του κάθε μέρα. Όντως. Στο μεταξύ, ντροπή μου, αλλά σκέφτηκα ένα πολύ συγκεκριμένο έτσι δύσμορφο άτομο, Ηλία, βλέποντας τον Κουασιμόδο. Stop. Δεν θα πω ποιο ή ποια. Μην μιλήσεις. Μη Με λες. Μη με λες. Σου λέω, κλείστο. Να πω ένα αστείο που το προσπεράσαμε, Όχι, αλλά απλώς μου το- άρεσε και. Για πες το. Μου άρεσε και θα ήθελα έτσι να το πω. Στο πανηγύρι του τρελού, εκεί που χορεύει η Εσμεράλδα, παίρνει ένα κοντάρι από ένα φρουρό και κάνει pole dancing before it was Εντάξει, cool. τώρα άσε το. Το είπαμε αυτό. Ας, Το τι ναι. κάνει η Είναι Εσμεράλδα. μια σκηνή, είναι μια σκηνή, εντάξει. Το προσπερνάμε. Κατερίνα, Ουφ. Ε, Θα σου πω τι γίνεται μετά. Μετά νομίζω γίνεται. Παθαίνει τσότσο ο Φρόλο. Τρελαίνεται. Ο Φρόλο έρχεται σε μια συνειδητοποίηση που δεν τη βρίσκει πουθενά την Εσμεράλδα, οπότε σου λέει σίγουρα τη βοήθησε ο Κουασιμόδος. Νομίζω πριν γίνει αυτό, νομίζω. Παθαίνει τον Τζότζο που τραγουδάει στο σπίτι. Α, ναι. Αν και Στο ξεχάσαμε, τζάκι, λες. ξεχάσαμε να πούμε ότι όταν την πιάνει μέσα στην εκκλησία. Α, ναι, τη σνιφάρει, φίλε. Κάνει Τη ένα. σνιφάρει τα μαλλιά. Φίλε, αυτό Φίλε, ναι, ναι, ναι. μου θυμίζει Μπέσα.
δεν ξέρω για ποιο λόγο, με έχει στιγματίσει μια συζήτηση που είχαμε ένα παιδί στο Λύκειο που μου έλεγε μ' αρέσει να μπαίνω μέσα σε λεωφορεία και να μυρίζω μαλλιά Έξω. από περαστικές και του κάνω τι. Μου λέει έλα πλάκα κάνω. Είναι άρρωστος. Και τον είδα μετά από ένα χρόνο Και να μύριζε μυρίζει μέσα στην τάξη. Έλα ρε μαλάκα, Ναι. όχι. Τι λες ρε. Ας μην λέμε Μην ονόματα. πεις επίθετο. Εντάξει. Σαββόπουλος. Και τέλος πάντων. Δείχνει όταν την πιάνει εκεί την Εσμεράλδα, αρχικά την ακινητοποιεί, της πιάνει το χέρι πίσω την πλάτη. Ναι. Κάνει και ένα zoom η Της κάμερα. μυρίζει τα μαλλιά και της ψιθυρίζει στο αυτί ότι μην νομίζεις ότι γλίτωσες και θα σε Κάτι καταστρέψω. τέτοια. Και μετά κάτι του λέει η Εσμεράλδα, δεν θυμάμαι τι. Και Τα απαντάει τα αυτός. ντόπ του λέει. Σισαρόπ κάνει. Πω. Απαράδεκτο. Λάθος. Τάσιμο τρεμομπίλ. Χάλια όλα. Κάτι τη λέει, φαντάζομαι ένα σκηνή δεμένο γύρω από το λαιμό. Α, ναι, της λέει έχεις ωραίο λαιμό. Κάτι τέλος πάντων πολύ άρρωστο. Πολύ άσχημο αυτό. Εντάξει, πορνόγερος έτσι. Ναι, τελείως. Σίχα. Και μετά το είπα αυτό για να καταλήξουμε στη σκηνή εκεί. Νομίζω είναι πριν μάθει ότι έχει φύγει η Εσμεράλδα. Ναι, σωστά. Πάλι Που είναι μέσα στο σπίτι του. μουσικό ας πούμε κομμάτι. Μουσικώνεται. Έχει το φρόλο και τραγουδάει μπροστά από το τζάκι σκοτάδι του Άδη. Περίμενε μωρέ, περίμενε! Αυτό ήταν το αγαπημένο μου σημείο σε όλη την ταινία. Ωραία, πες Το το εσύ. σκοτάδι του Άδη. Πες γιατί. Γιατί υπάρχει τέκνο. Πρέπει να το έχω ανεβάσει και από το λογαριασμό. Τέλος πάντων, ήθελα να πω. Νομίζω ότι έχει ανεβάσει. Το Πώς θα το ψάξουν να το βρουν αυτό. Τι είναι. Α, ναι, πώς θα βρούνε το Το Mega Mix. Στο σκοτάδι του σκοτάδι. Άδη. Α, του Άδη τέκνο. θέλεις να βάλεις εσύ τη λίστα Θεοδωράκης X Mad Clip. Άσχετα. Αυτό δεν ξέρω αν το έχουμε πει γενικά. Υπάρχει Άστα λόγος. τώρα, άστα. Υπάρχει λόγος να Τι το να πούμε. πούμε. Αυτό που μόλις ξεστόμησε το βρωμό στο μάσο. Όχι, ναι. Εντάξει, δεν το λέω. Εγώ αυτό που ήθελα να πω είναι ότι περίμενα να δω την ταινία για να δω το σημείο που τραγουδάμε σκοτάδι του Άδη και είναι το σημείο που για εμένα δένει απίστευτα από την εσωτερική σύγκρουση του Φρόλο. Με το, ναι εντάξει τη μύρισε πριν από λίγο, το πήρα με τον Gist, αλλά για ένα παιδάκι μπορεί να μην σου περάσει τόσο πολύ. Ναι. Εκεί που λέει στίχους όπως θέλω μόνο για μένα να αναπνέει και Ναι. τον ενημερώνουν ότι το έχει σκάσει, που ουσιαστικά το έχει σκάσει δικαί μου. Σκάσει το το σύμπαν. Ο δημιουργός του Lion King είναι ίδιος με τον δημιουργό της Παναγίας των Παρισίων, να το πούμε. Μπράβο. Είδες, παντού παίζει χόρδο όταν είναι αυτός. Λοιπόν, τον ενημερώνουν ότι το έσκασε, οπότε τα παθαίνει και λέει τι θα κάνω, οτιδήποτε κάνει ένας λογικός άνθρωπος της εκκλησίας, θα κάψω όλο το Παρίσι. Να πάω να γαμηθεί. Φίλε, Για να τη βρω, ναι. εγώ έχω γράψει εδώ, ρε φίλε, απλά τραβάω μια μαλακία, ξέρω. Και χαλάρωσε. ξέρω Εντάξει, τι έγινε εκεί. Εντάξει, οκ. Τσίλα λίγο. Συμβαίνει, τι να κάνουμε. Ναι, σου δείχνει εκεί ότι έχει τρελαθεί, είναι ικανός όντως να κάψει όλο το Παρίσι προκειμένου να τη βρει και να την τιμωρήσει και ουσιαστικά και να τη σκοτώσει για να κάψει στην ουσία το πάθος του. Ακριβώς. Να ελευθερωθεί από αυτήν, ας πούμε. Γιατί όντως το πιστεύω ότι θεωρεί ότι είναι μια μάγισσα που του έκανε μάγια. Όχι. Εγώ από το τραγούδι και μετά σταμάτησα να λέω «Α, ωραία, τι ωραία που το έθεσε για έναν γονιό το όλα αυτά τα περί μαγείας και περί μαλακίες είναι για να κάμψουν τα πάθη τους τα ανθρώπινα τέλος πάντων». Ναι. Ίσως. Εμένα πιο πολύ μου κόλλησε δηλαδή ότι γιατί λέει είμαι υπόδειγμα χριστιανού, κοινωνώ, δεν ξέρω τι κάνω, είμαι όλα αυτά τα καλά, αλλά την τσιγκάνα θέλει ο δικό σου. Δηλαδή Ναι. φαίνεται ότι του είναι τόσο κόντρα στη φύση του που είναι τόσο σκληρός από τη μία, αλλά από την άλλη είναι άνθρωπος με πάθη και γουστάρει την τσιγκάνα, κάπως έτσι. Μετά ο Φρόλο έχει ένα σχέδιο κατά το οποίο πάει στον Κουασιμόδο Αμπρογαδάβρα! και του λέει, έχω τώρα να πω και ένα σχολιάκι εδώ, του λέει πάντοτε έχω χρόνο να μοιραστώ ένα γεύμα μαζί σου Κουασιμόδε και τι του πάει για γεύμα, στα φίλια! Ναι, Από πού και ως πού! Δεν το κατάλαβα. Ήταν Καταξοδεύτηκες ρε λίγο μαλάκι, παρήσι ξέρω λίγο. εγώ. Τα τρώνε στο μεταξύ ο Ρουβάς φαίνεται ότι δεν έχει φάει ποτέ στη ζωή του σαφή. Ναι. Βασικά εκεί ο Κουασιμόδος φαίνεται, φωνάζει ένοχος ρε παιδί μου, μόνο που δεν το γράφει στο κεφάλι του ότι εγώ τη βοήθησα. Έχουμε επιδείξει κάτι, Τα πηδήξαμε όλα. Ναι, Γιατί στη σκηνή με τα σταφύλια. Δύο σκηνές. Ναι, στη σκηνή με τα σταφύλια είναι ο Φίβο
Κάτω από το τραπέζι, ρε. Ναι, ρε. Α, ναι, ρε. Αλλά νομίζω Α, πήγε. κάτσε, ρε. Ναι, επιδείξαμε. Έλα, ρε, φίλε. Του έπιασες. Είμαστε στην Παναγία των Παρισίων. Η ταινία είναι την Παναγία των Συγγνώμη, Παρισίων. συγγνώμη. Λέει ο Φρόλο, θα κάψω όλο το Παρίσι για να τη βρω. Και αρχίζει και βγαίνει στους δρόμους και τάζει νομίσματα στους Ασημένια. τσιγκάνους και λέει 10 ασημένια νομίσματα για να μου πείτε που είναι. Δεν του λέει κανείς. Παρολί. Τους βάζει όλους φυλακή. Επόμενη 20 ασημένια νομίσματα. Πάλι δεν του λένε. Ώσπου φτάνει σε ένα στάβλο ενός Μήλο. φούρναρη, σε ένα μήλο ενός φούρναρη, ναι. Και βρίσκει. Δεν είναι φούρναρης. Α, ναι, Το είναι. φούρναρη του γκρεμίζει το μαγαζί. Πανδοχείο είναι. Και τον Α, ρωτάει. ναι, Και συγγνώμη, λέει, συγγνώμη. εδώ είναι όλοι ευπρόσδεκτοι. Γιατί του λέει αν κρύβει τσιγκάνους. Και λέει, αν δεν είσαι ένοχος. Βρίσκει στο υπόγειο του τσιγκάνους. Δεν βρίσκει το υπόγειο του τσιγκάνους. Όχι. Όχι. Τέλος πάντων. Μαλακαλιά! Έλεος! Έλα, μωρέ, εντάξει, μπερδεύομαι. Δεν είναι αυτό το θέμα. Είναι τι. Τέλος πάντων, λοιπόν. Την είδε αυτή τη βδομάδα ή ότι θυμάσαι. Θες την Δεν είδα. έχεις δει πολλές Θες φορές. την είδα, θες την Α, εντάξει. Απλά Βρίσκει πριν. κάνει το μυαλό μου άλματα, ρε παιδί μου, σε σκηνές που ας πούμε θέλω Εντάξει, να σχολιάσω χρειάζεται. και ξεχνάω. Βρίσκει σε πολλά σπίτια τσιγκάνους Ναι. στο υπόγειο και τους. Α, και μετά νομίζω τους λέει για τα σημαίνια. Όποιους βρίσκει τους λέει για τα σημαίνια νομίσματα. Ίσως. Ναι, και αρνούνται ξέρω. όλοι να βοηθήσουν και τους χώνει φυλάκα. Το κρυσέντο. Στο Μιλονά γίνεται το εξή. Γιατί τον λέει Μιλονά μες στην ταινία. Ναι, Δεν οκ. το λένε Μιλονά. Για πες, Ω, για- γιαουτά- φούρνη, γιαουτάκι. για το φίβο, για το Δεν είναι φίβο. γιαουρτάκι, είναι. Πρότεινη. Γλυκουλάκι. Ναι. Του λέει, έχει τσιγκάνους μέσα σίγουρα. Του λέει, κοίταξε να δεις, του λέει, όλοι είναι πρόσδεκτοι στο μήλο μου. Αλλά τώρα δεν έχω κανένα, ξέρω κάτι τέτοιο του λέει. Σε παρακαλώ, μου κάψει μη μου αυτό στο ένα το άλλο. Έχω παιδιά, έχω το ένα, έχω το άλλο. Εντάξει, του λέει θα μείνεις κλεισμένος μέσα στο σπίτι. Κατοίκον περιορισμό. Κατοίκον περιορισμό μέχρι να αποδειχθεί ότι δεν έχει τσιγκάνους. Ό,τι Δεν έχω σημαίνει, να σου χαλάσω. ό,τι σημαίνει αυτό. Και με το που βγαίνει έξω από το σπίτι, λέει στον Φίβο καύτους. Κλείνει την πόρτα, Βάζω καύτους το μέσα. δόρυ, ναι. Ναι, Του λέει ο Φίβος όχι, του λέει τι όχι. Αυτό που σου λέω εγώ. Όχι, λέει ο Φίβος. Έχω πρώτα να γράψω ένα τραγούδι για την Άλγιστη. Ναι. Μετά. Και για τον Ρέμο. Του δίνει το δαδί, το σβήνει ο Φίβος. Και του λέει δεν έχεις μάθει να υπακούς κάτι τέτοια. Κάτι τέτοια. Οπότε κάποιος άλλος βάζει τη φωτιά. ο ίδιος ο Φρόλο παίρνει το Α, ναι, το μπράβο. δαδί, έχει κλειδώσει κυριολεκτικά μια οικογένεια, πατέρα, μητέρα και το παιδί τους μέσα στο το Δύο Μιλονά. παιδιά, δύο παιδιά. Δύο παιδιά, ναι, και τους παιδιά. έχει κλειδώσει μέσα και πάει να κάψει το. Να Ήταν πούμε δύο. ότι ο Μήλος παίρνει φωτιά έτσι. Ναι, ναι. Ήταν με Καίγεται όλος καιρός, αρχίζει και καταραίει στο δευτερόλεπτο. Ναι. Βενζινάδικο. Δεν βάζει καν φωτιά στο σπίτι. Βάζει φωτιά Στα άχυρα σε και έναν- μένει όλα, ναι, ναι. σε έναν έλικα από τον Μήλο. Ναι, ναι, Ο κάτι τέτοιο. Φίβος κάνει ένα ωραίο τέλειο firefighting εξάλτο μέσα Ναι, από το ναι, ναι. παράθυρο και μετά σπάει την πόρτα από μέσα προς τα έξω ενώ μπορούσε να έχει ανοίξει την πόρτα. Ναι, εξ ναι. αρχής, ξέρω εγώ, για να βγάλει την οικογένεια. Όχι, δεν μπορούσε, ρε, αφού τους έχει κλειδώσει. Είχε Είχε βάλει- τέτοιο ρε, ένα δόρυ. Είχε βγάλει το κολοδόρι και άνοιξε την πόρτα. Α, ναι, ότι απ' έξω θα Ο μπορούσε να το τύπος έχει κάνει. μπήκε από το παράθυρο και έσπασε την πόρτα από Φίλε, μέσα. και εγώ ήταν, δεν μπορούσε να το πιάσει. Κατάλαβες. Ναι, ναι, αυτό ήταν Μακόλι Κάλκιν που αν πιάσει το πόμολο και έγεσαι. Βγαίνει έξω, σώζει την οικογένεια, ανεβαίνει πάνω στο άλογο του. Ο Φρόλο λέει: ρίξτε του βέλη, γαμίστε τον. Ένα βέλος πετυχαίνει τον Φίβο. Full μούφα, full Ζήνα Ηρακλής πτώση ήταν αυτή έτσι. Έφαγε ένα βέλος και ο τύπος έπεσε κάτω από τη γέφυρα. Αλλά εντάξει. Ναι, ναι, ήταν λίγο, και εγώ το σκέφτηκα αυτό. Και μετά έριχναν βέλη, λες και ήταν μια αυτόματα και τους λέει μην τα σπαταλάτε. Και λέει: μη σπαταλάτε τα βέλη Θα σας. πεθάνεις στον υγρό τάφο. Ναι, μπράβο, μπράβο. Και εκείνη τη στιγμή η Εσμεράλδα σώζει τον Φίβο. Ήταν εκεί παραδίπλα. Ναι, ναι. Όλος τυχαίος. Τον σώζει τον Φίβο. Κάτσε να πει εγώ ένα. Τον πάει στο τέτοιο. Πες το. Στο καμπαναριό γιατί δεν είχε που άλλο να τον Νόρντεϊν. πάει. Λέει: Κοασιμόδε, βοήθησέ με, έχει τραυματιστεί. Τον ράβει με βελόνα κυκλωστή την οποία φτύνει. Παρένθεση. Μέχρι να γίνει αυτό, ο Κουασιμόδος έχει φάει χοντρό τσότσο και τραγουδάει με τη φαντασία του και τα γάλματα και του λένε είσαι παιδαράς Είσαι και σε ωραίος, γουστάρει Ναι, κάτι τέτοια. είσαι τύπας. Μπράβο. Και Από όλα σε τα νιά και γουστάρει. Έχει ελπίδες για την Εσμεράλδα να πούμε ο Κουασιμόδος. Δυστυχώς. Παρ' όλα αυτά πηγαίνει η Εγώ. Εσμεράλδα το Φίβο, του βγάζει το βέλος και τον ράβει και εκείνη τη στιγμή τον φυλάει στο στόμα Ράβι Μαλέκ. και βλέπεις την απογοήτευση στο πρόσωπο του Κουασιμόδου και Ράβι. legit στεναχωριέσαι. Όχι, όχι, περίμενε, πολύ σημαντικό. Στο τραγουδάκι με τα γάλματα του λένε κάτι μαλακίες με Κρουασάν. χαρτιά, σταμάτα. Α. Και κρουασανάκι τον λένε, αλλά και του δίνουν ένα χαρτί που
που είναι ο Άσος Κούπα. Ναι. Ναι, Και ναι, όταν μπράβο. και κάθεται, οι άλλοι φασώνονται. Το κτίνος είναι και τους κοιτάει πίσω από ένα ντουβάρι και κάθεται, ξέρω εγώ, και εγώ σκεφτόμουν το ρουβά, θα κάνει, ξέρω εγώ, και σκίζει τον τραπουλόχαρτο που είναι η καρδιά του. Ναι, ναι. Και λέω, έσχος! Εγώ λέω, Σήκω, φύγε από εκεί. Αυτό δεν είναι κακό και εγώ το Φύγε από σκέφτηκα. εκεί, Με το κτίνος, τραπουλόχαρτο. κτίνος. Αυτό σκέφτηκα. είναι από τοπικό, έτσι. Θα ήταν πιο ρεαλιστικό αν ο Κουασιμόδος καθόταν στη γωνία και έβγαζε το Έλα, μικρό του. μια παχιά, ένα σκούφο. Παναγία μου. Των Παρισίων, όχι Παναγίας. Λοιπόν. Εγώ σκέφτηκα χάλα στην τράπουλα, ρε μαλάκα. δεν έχει Εκείνη τη στιγμή βλέπει ο Κουασιμόδος από κάτω ότι έρχεται ο Φρόλο. Εσμεράλδα της λέει φύγε. Χώνει το φίβο, του χώνει και μία στην κεφάλα κάτω από το τραπέζι. Ειδικά, σαν σακί με πατάτες. Σαν σακί με πατάτες, Τον ναι. κλώτσε κιόλας. Τον κλώτησε, ναι. Εκεί τρώνε και τα σταφύλια. Δεν είναι ο τύπος της. Ε, Φίλια. Έλα, να τελειώνουμε μόνο τώρα. Έβγαινε στα φίλια, καήκανε στην πύρα. Και αυτό ήταν Και τώρα. εκεί Είναι ο- με νοιάζει βασικά. Ο Φρόλο ουσιαστικά βλέπει στο σχέδιό του, λέει στον Κουασιμόδο: έχω βρει την αυλή των θαυμάτων. Γεια σου, σέρμα. Όλα μέσα είναι αυτά. Πριν γελάγαμε πριν το κλείσουμε. Βασικά όχι, γελάγαμε, μετά σταματήσαμε για να πούμε κάτι για τον ΠΑΟΚ και τώρα συνεχίζουμε. Μα, Το σημαντικό είναι ότι ο Λόνι Walker νίκησε Βόβορα και Αγραμάνι. το είδα. Αυτό είναι το σημαντικό. Ήμασταν εκεί που τρώνε τα σταφύλια. Ναι. Που είναι πριν φύγει ο Φλόρος, ο στρατηγός, για να κάψει όλη το Παρίσι. Α, ναι, και λέμε εκεί ότι σου δείχνει ο Φρόλο το σχέδιό του, γυρνάει και λέει στον Κουασιμόδο: έχω βρει την αυλή των θαυμάτων, που είναι το κρυσφύγετο όλων των τσιγκάνων του Παρισιού, ας πούμε, και σήμερα το βράδυ θα επιτεθώ με 1000 άνδρες. Και προφανώς ο Κουασιμόδος πέφτει στην παγίδα, ξυπνάει και ο Φίβος και λέει: πρέπει να βρούμε την Εσμεράλδα από το μενταγιόν που μου είχε δώσει, για να τους προειδοποιήσουμε και να σώσουμε τους τσιγκάνους. Προφανώς ο Φρόλο τους το είπε γιατί ταυτόχρονα τους παρακολουθούσε και τους άφησε να τον οδηγήσουν στην αυλή των θαυμάτων. Κοιτάνε το φυλαχτό και Ναι. είναι ένας χάρτης. Είναι ένας χάρτης, ναι. Διαφωνούν βέβαια. Λέει είναι χάρτης, δεν είναι χάρτης, δεν είναι χάρτης. Έχει λίγο πλάκα εκεί που μάλλον Βγαίνει η Ντόρα εκείνη τη στιγμή και τους λέει: είναι ο χάρτης. είναι ο χάρτης. Και αποδέχονται ότι όντως είναι ο χάρτης. Κοιτάει ο βλάκας. Ζέτα Μακρυπούλια Εύη Βατίδου, 1998. Τι, Τίποτα, είδα αυτό, Cult Battles είναι. Δεν ξέρω γιατί μου το έβγαλε. Παναγία. TV zapping, TV Zapping. Τι βυζά. Εντάξει, Τι βυζά. έτσι μου το είπε και εγώ αυτό το βυζά. Πολύ κακό. Τέλος Κάτι άλλο πάντων, να πρέπει να κοπεί ακούσει. αυτό, cut, λοιπόν. Σίγουρα. Ναι, κάτι λογικά. Φτάνει ο Κουασιμόδος στην αυλή των θαυμάτων με το Φίβο, τους πιάνουν εχμαλό τους. Ο γνωστός γελοτοποιός, Ο παύλα κλόν. αφηγητής. Τι είδες πάλι. Τίποτα. Εντάξει. Ο γνωστός γελοτοποιός. Ναι, μωρέ, αλλά αυτός που είναι είναι αφηγητής. χωρίς μασκαρέματα. Ναι, και Έχει αρέσει. μάλιστα μασκαρεύεται και τον εκτελεστή. Και καλά, φτάσατε εδώ, θα πεθάνετε. Ναι, κοίτα, θυμίζει λίγο Τζίνι από το Αλαντίν, αυτός. Ναι, ναι. Αλλά ήταν λίγο αδιάφορος, νομίζω. Ναι, απλά λέω ότι ψόφα, σε πρώτο Ναι. χρόνο. Η δυναμική του χαρακτήρα μου θύμισε λίγο τον Τζίνι. Εντάξει. Λένε στον Κουασιμόδο και στο Φίβο: μας βρήκατε, θα σας σκοτώσουμε, ξέρω εγώ, για να μην πείτε που είμαστε. Και λέει: ερχόμαστε ειρηνικά κτλ. Το λέει Εσμεράλδα, βγαίνει λέει. Το λέει- Ναι, Είναι ένα βήμα πριν τους απαγχωνίσουν. Είναι φίλοι, χαιρόμαστε που σας βλέπουμε και το τρίβουμε κιόλας, το πιπέρι. Το άλλο. Αλλά και λέει: ευτυχώς χάρη στον Κουασιμόδο σε βρήκα. Ναι. Και πετάγεται ο Φρόλος σαν την μπορδί και εγώ χάρη σε αυτόν σε βρήκα. Και τους Χα! πιάνουν. Σας βρήκα! Είμαι έτοιμη για το ελληνικό Γιουρούσι. Στεναχωριέται ο Hunchback. Ναι, στεναχωριέται ο Κουασιμόδος. Όχι, εγώ τα έκανα όλα, εγώ τους έφερα εδώ. Όχι. Όχι. Ήταν αυτό. Και πιάνει το δικαστή Φρόλο και του λέει: σε κλιπαρό, δείξε της έλεος κτλ. Ο Φρόλο του λέει: Πάρ' τα εδώ και πεις μου. ακριβώς. Ναι. Και πάμε, ετοιμαζόμαστε ουσιαστικά για μία πύρα. Όπου είναι Ξύλο. έτοιμος ο Με τις Φρόλο. αχάριστες.
Όχι, στην Πειραιά. Στην Στις Πειραιά, Ξενέρωτες. τις Ξενέρωτες, ναι. Όχι. Καλή Μάρμαρα. Ναι. Ο Κουασιμόδος είναι. Σου είπα εσένα ότι γκρεμίστηκα σήμερα, στα τελευταία 100 Όχι, μέτρα. το είδα στο story σου. Μπράβο. Πόσα έτρεξες? Μπράβο. 10. 10. Και επειδή γκρεμίστηκα, ο Αλέξης γύρισε με είδε που έπεσα, Γέλασε. γέλασε, συνέχισε ευθεία, με σήκωσε ένας ξένος. Περπάτησα σαν το μισερό μέχρι το. Ναι, μέχρι έκλαιγε. τον τερματισμό. Και ο τελικός χρόνος επίσημος 59-59. Έτσι. Με την τούμπα μέσα. Μπράβο, φίλε, Ωραία. μπράβο. Ο Κουασιμόδος είναι αλυσοδεμένος μέσα στο ναό. Όπως το αξίζει. Γελάω. Γελάω με τις αλυσίδες που τον δέσανε. Τα gargoyle του λένε λύσου. Ή σπάστε τις αλυσίδες, κάτι του λένε. Γιατί λέει- Πριν λέγανε νομίζω. Α, καλά, τίποτα. Ναι, αυτό θα έλεγα. Αυτό για την πέτρα, Νομίζαμε ότι Και νομίζει ότι είσαι είσαι. πιο σκληρό. Ακριβώς. Όχι, λέει, εμείς τι ξέρουμε, εμείς είμαστε από πέτρα. Και δεν θυμάμαι ποιος. Πολύ πιο πριν έγινε αυτό στο μεταξύ. Όχι, εκεί που είναι δεμένος με αλυσίδες είναι. Όχι, όχι. Εκεί που είναι. Και λέει δεν θα πάω να τον βοηθήσω να βρει την Εσμεράλδα. Όχι, όχι. Όχι, Είναι ρε. δεμένος με Καλά, αλυσίδες όχι, ρε. όταν του το λένε. Α, Είναι έτοιμοι να κάψουν την Εσμεράλδα και του λένε τα αγάλματα τι κάνεις, πήγαινε σώστην και λέει δεν μπορώ. Καλά, δεν με νοιάζει. Και λέει το άγαλμα νομίζαμε ότι είσαι φτιαγμένος από κάτι που είναι πιο δυνατό από την πέτρα, ας πούμε. Ότι δεν θα σε κρατήσει. Χαρτί, α πούμε. Ακριβώς. Τα ψαλίδια τα κάνει η Εσμεράλδα, οπότε. Είναι έτοιμος ο Και Φρόλο τους να λέει- κάψει. Α, ναι, πες. Και τους λέει ο Κουασιμόδος, δεν μπορώ, κάτι τρέχει στα γύφτικα. Όχι. Καλό. Θέλω από την αρχή να το πω, αλλά Πολύ καλό. το ξέχασα. Πάρα πολύ καλό. Τέλος πάντων, όχι. εντάξει, μας κοροϊδεύει εκεί η ταινία. What are you Μπαίνει. Πες το. What are you looking at? Πάει πολύ σιγά σιγά να βάλει τη φωτιά. Κάποια στιγμή τη βάζει, αλλά εκείνη την ώρα αποφασίζει ο Κουασιμόδος να σπάσει τις αλυσίδες. Σπάει τις αλυσίδες και τον τουβάρια πίσω του που είναι δεμένος. Νομίζω Ναι, όλα. Έτσι είναι ξεκίνησε λίγο- η πυρκαγιά στην Παναγία των Παρισίων πριν Σωστό. 3 χρόνια. Σωστό. Κάπου εκεί ήταν πλάκα. Βρήκαν πλάκα. τα λείψανα του Κασιμόδου καήκε ζημένος καημένος. Δεν ξέρω, νομίζω. Τα λείψανα. Νομίζω ο Κουασιμόδος. Ναι. Θα μπορούσα να το έχω ψάξει Είναι βέβαια. ιστορικό πρόσωπο. Ήταν κάτι σαν μύθος, ας πούμε, Είναι ή κάτι ωραίο, τέτοιο. Α, Ή σίγουρα υπάρχει. ανήκει στο public domain. Σίγουρα υπάρχει βιβλίο για το Hunchback of Notre Dame. Ναι, ναι. Και σίγουρα είναι πολύ πιο σκληρό από την Πίσω ταινία. την έχει καμπούρα. Όχι, ο καθένας Είναι έχει την γραμμένο καμπούρα. Μπράβο. στα γύφτικα. Πω, Χριστέ μου. Λοιπόν, Εντάξει, και λίγα είπαμε, πιστεύω. Κατά τη διάρκεια τέλος της πάντων, ταινίας για τα ετοιμάζει τον Φρόλο και όντως βάζει φωτιά. γύφτια. Ναι, καλά κάνει. Το λέει μαλακία. Πάει να βάλει φωτιά στην Εσμεράλδα. Εκεί εμφανίζεται ως άλλος Ταρζάν ο Κουασιμόδος. Καλά, εκεί Spider-Man, Tom Holland. Όχι, ήταν Εκεί είναι. πίσω στον τόπο του. Ακριβώς. Πάει. Έξω από Το θέμα, την πόλη. το θέμα ποιο είναι ότι αν θυμάμαι καλά, κατεβαίνει με ένα σκηνή, αφήνει το σκηνή, φεύγει, λύνει την Εσμεράλδα, την κουβαλάει Η σε Άννη στο σακί μεταξύ και είπε- ξαναεμφανίζεται σκηνή και φεύγει. Κάτι, Ναι, κάτι, ναι, ναι. κάτι Physics 101 γίνεται εκεί. Ναι, το σκυλί λειτουργήσε σαν παπάρι. Πήγε μέχρι την άλλη και γύρισε. Ναι, Έτσι. όχι, θυμάμαι ότι πιάνει το σκηνή μισό μέτρο από το έδαφος Ναι, ναι. και κάπως όταν παίρνει φόρα και κρέμεται από το σκηνή, ξανά το σκηνή είναι 2 μέτρα από το πάτωμα. Ναι, ναι, ναι. Είναι κάτι. δεν ναι. πειράζει. Ήταν όμως ο τώρα. Spider-Man πέταγε στο Τον στο τραβάνε, τίποτα. παίζει να τον τραβάνε τα γάλματα, χωρίς πλάκα. Όχι. Όχι, όχι. Όχι. Τι λες μπρο, Όχι, και εσύ όχι. τι είναι χαρταϊτός, ο Μινιαμίνης Τέλος Τρακλίνος. πάντων. Τη σώζει. Την παίρνει στην σώζει. πλάτη, στην καμπούρα Στην καμπούρα πάνω. Έχει Και και τη βάζει. θέα Εσμεράλδα. και τη βάζει. Α, όχι απλά Κάθεσαι αυτό. αναπαυτικά. Όχι. Συγγνώμη, δεν ξέρω αν θα το έλεγε. Το πρώτο που κάνει είναι να ανεβαίνει σε ένα μπαλκόνι από το σκηνή τέλος πάντων. Α, μέσα ναι! στο μπαλκόνι, Μα έλεγε η iconic σκηνή. τη σηκώνει Δεν την πάνω ξέχναγα. και φωνάζει. Και έρχεται η στιγμή Άσυλο! της άγκριβα. Δεν κάνει άσυλο, φίλε. Κάνει άσυλο. Άσυλο. Το λέγε 3 φορές. Ισχύει. Είναι- Και την έχει σαν αρνί. Ναι, iconic σκηνή. Δεν θα γαμούσε εκεί να την πετάξει από κάτω να καεί. Ακούγεται Ωραία, πάλι πολύ πουτάνα. σαν αυτό που λέει και καλά. Άντε χειροκρότα. Και χειροκρότα και του πέφτει κάτω από το Ναι, κάτω. ναι, ναι.
Εκεί δεν μπορούσε να κρατηθεί ο Σάκης. Του λέγανε στην ηχογράφηση πιο σιγά, πιο σιγά. Καθόταν, ήταν κρεμαστό το μικρόφωνο και είχε το ένα πόδι πίσω και το άλλο μπροστά και τα χέρια ανοιχτά. Άσυλο, ξέρεις. Σε θέλω άσυλο. Εγώ σκέφτηκα όπως λέει τον εθνικό ύμνο. Σε γνωρίζω. Αυτή η καλομήρα. Το άξιον εστί. Καλομήρα έχει με τον εθνικό ύμνο. Σε γνωρίζω από Ποιος του σπαθιού την τρομερή. Το τρομερή δεν το λέει έτσι, κάπως το πέτυχα. Τέλος πάντων. Μελομακάρονα. Το θυμάσαι αυτό. Μελομακάρονα. Που τους λένε πως ξέρεις μελομακάρονα και λέει βάζω τα μακαρόνια. Βάζω κρεμμύδι, ντομάτα. Όχι, όχι, κρεμμύδι. Σκάσε. Είναι τρομερή, είναι τρομερή. Μπορεί να μην έχω. Κρεμμύδι. Ήταν σαν να την άκουσα, μαλάκα. Ναι, το είχαμε μέσα. Ήταν ένα trend μια περίοδο στο TikTok. Βγαίνανε και έλεγε αυτές δεν είναι μπανάνες, είναι τσικίτα. Τη μαλακιά τη Διαφήμιση. διαφήμιση που είχε κάνει. Την άθλια. Τέλος πάντων, γίνεται και η σκηνή με το Astle και Πάει και την ξαπλώνει σε ένα δωμάτιο. οχυρώνονται, ξαπλώνει η Εσμεράλδα γιατί έχει προφανώς εισπνεύσει καπνούς και είναι λιπόθυμη. Αυτό το έχει πνεύσει ατμούς. Δεν ξέρω γιατί είναι justified. Απλά τη βλέπουμε. Λέω δεν βολεύει. Πριν έκανε αεροπλανικά, τη έπαιζε με έναν υπότι. Ναι. Έκανε τα πάντα. Τώρα πήρε 2 τζούρες και έμεινε τάβλα. Και υποθύμησε για ποιο λόγο. Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι για κάποιο λόγο ο Κουασιμόδος έχει ήδη ετοιμάσει υγρό πυρ. Είχε πάθει στότσο και πριν. Λέει, γιατί έχει υγρό πυρ. Σου δείχνει establishing shot από πριν. Νομίζω απλά λιώνει σίδερο. Η Ουστινία, ναι, γιατί για να φτιάξει καμπάνα. Γιατί. Εννοείς γιατί έχει αυτές τις συσκευές. Γιατί είχε μια χύτρα με λιωμένο σίδερο. Ναι, ρε φίλε. Το έλειωσε, Ο Φιλέτος Πλαχνός και Χριστιανός κατά τα άλλα Κουασιμόδος είναι έτοιμος να κάψει τους φρουρούς τους 1000 βαθμούς. Μισό λεπτό. Μια ανατελεία. Πουθενά στην ταινία δεν υπενήσεται κανείς ότι ο Κουασιμόδος είναι χριστιανός. Εντάξει, δεν μας νοιάζει καθόλου. Αφού είπαμε ότι πιστεύει στον Κύριο, γι' αυτό ακούει τα γάλματα. Ζωντανεύουν. Δεν προσέχεις. Και κύριε. Θα σου πω γιατί πιστεύω ότι έχει αυτά τα εργαλεία στη διάθεσή του. Γιατί όταν λιώνει το σίδερο, μπορεί και να είναι υγρό πύρτορο που το λες. Και το ρίχνει σε ένα αυλάκι. Ναι. Το σίδερο πέφτει από τα στόματα των γκαργκόιλ. Όχι των ζωντανών γκαργκόιλ. Ναι, πέφτει. Οπότε υποθέτω ότι είναι κάποιος αμυντικός μηχανισμός που έχει η Παναγία του Παρισίου. Ρε παιδί μου, να τον έχει σε μηχανισμό. Εισβολή. Γιατί σε αυτή την περίπτωση ήταν έτοιμο. Το μόνο που μπορώ να υποθέσω είναι ότι το είχε ετοιμάσει ο Φρόλο σε περίπτωση που μπουν οι τσιγκάνοι μέσα στο ναό για να διαμαρτυρηθούν για την νεκρή Εσμεράλδα, την καμένη Εσμεράλδα. Γι' αυτό μόνο μπορώ να το κάνω. Εντάξει, δεν το σκέφτηκα μέχρι εκεί, η αλήθεια είναι. Τέλος πάντων, πετάει από κάτω και κάτι πέτρες να εμποδίσει τους φρουρούς από το να μπουν στο Τους ναό. σκότωσε κανονικά. Τι στον ναό τον πέτυχε τούβλο. Και μπαίνει ο Ιησούς στο ναό και τα κάνει όλα. Ναι. Ρίχνει και το υγρό πύρα από τα γκαργκόιλ. Ωραίο πλάνο εκεί που σου δείχνει την Παναγία των Παρισίων και να καίγεται όλο το Παρίσι από κάτω. Όντως, φούλη ωραίο πλάνο. Καταφέρνει ο Φρόλο παρόλα αυτά να τρυπώσει μέσα στην εκκλησία. Ο Κουασιμόδος, πάλι ο Σάκης Ρουβάς δεν μπορεί να κρατήσει το Σάκη Ρουβά στην ηχογράφηση. Σίγα Εσμεράλδα! Δεις! Είναι σε φάση, τις κερδίσαμε! Αλλά η Εσμεράλδα κάνει την πεθαμένη για κάποιο λόγο. Ναι, για κάποιο λόγο η Εσμεράλδα εκεί κάνει την πεθαμένη, της δίνει νερό και δεν το πίνει. Ναι, δεν σκέφτηκε να μετρήσει το σφιγμό της βέβαια. Δεν σκέφτηκε να κάνει κάτι άλλο που δεν κατάπιε και το νερό, αλλά ας το προσπεράσουμε. Το σκέφτηκα να το πω αυτό πριν. Ποιο? Εγώ σκέφτηκα απλά να πει, είναι πεθαμένη. Τέλεια. Κακό αυτό να το κόψουν. Ναι, λογικά. Εσύ αποφασίζεις τι θα κόψεις. Και εκεί είναι η πιο τρομακτική σκηνή της παιδικής μου ηλικίας σε παιδική ταινία Disney, ρε παιδί μου, για μένα έτσι. Εμένα ήταν στη Χιονάτη όταν γίνεται η μάγισσα τα πολύχρωμα χρώματα. Ναι, και αυτό. Το ακούω. Και έβλεπα Χιονάτη είναι established, έτσι. Το έχουμε πει. Ναι, όχι, το ακούω 100%. Και βλέπεις ότι
Κλαίει ο Κουασιμόδος πάνω από την υποθετικά νεκρή Εσμεράλδα και από πίσω του ο Φρόλο του λέει μη κλαις και τον χαϊδεύει και βγάζει ένα στιλέτο να τον σκοτώσει. Έβρισκε στην καμπούρα, έτσι. Ένα στυλιάρι. Και ναι. βλέπεις τη τίποτα θα σκιά. Και ρε φίλε μικρός εγώ ήμουν όχι, ξέρεις, μην τον σκοτώσει κτλ. Το βλέπει την αντανάκλαση ο Τι Κουασιμόδος. κάνεις, θα βαρέσει την γυρνάει ανάπηρη. και του πιάνει το χέρι και τον σταματάει από το να τον σκοτώσει. Τον μετά- αφοπλίζει. Του λέει θυμάμαι. άδεια δίπλωμα. Δεν θυμάμαι πλάκα τι γίνεται μετά. Α, πολύ τρομερό sequence. Μετά στην Τρομερό. ουσία παίρνει την Εσμεράλδα, παρατάει το Φρόλο, νομίζοντας ότι δεν έχει άλλο όπλο. Παραπιπτόντως δεν μας δείχνει να έχει άλλο όπλο. Όχι. Ναι, ναι, Ένα ναι. σπαθί εμφανίζεται μετά. Μετά εμφανίζει ένα σπαθί, ναι, από το πουθενά. Είχε, από τον εδώ πάτο είχε του. υγροπύρες όσο σαγόνι που είχε ένα σπαθί. Ναι, οκ. Βγαίνει ο Κουασιμόδος στο μπαλκόνι με την Εσμεράλδα στα χέρια. Τους ακολουθεί ο Φρόλο. Ναι, ναι, πάει να τρέξει. Πάει να ξεφύγει. τρέξει, τους πιάνει ο Φρόλο εκεί, γίνεται ένα sequence περίεργο. Ξύλο. Μια Δεν, sequence. δεν τρελάθηκα. Ναι, εκεί, Με τη εκεί μάχη. ξαφνικά η Εσμεράλδα ζωντανεύει πάλι. Βρίσκει τα. Η δύναμη της φιλίας. Εντάξει, ναι, ναι, ναι. Ξυπνάει. Αρχίζει και σκαρφαλώνει, τη λέει ο Κουασιμόδος, πιάσω, κρατήσω από πάνω μου, σκαρφαλώνει τα gargoyles και τέτοια. Κάτι Ο Φρόλο Ταρζάν, πια ναι. τρελαμένος τελείως. Ωραία σκηνοθετική εκεί επιλογή να το πω. Το σχολίαζε και ο Βασίλης όταν είδαμε λίγο την ταινία μαζί. Αλλάζουν λίγο τα χρώματα, γίνονται τα μάτια του κίτρινα και το πρόσωπό του κοκκινίζει. Γίνεται σαν τον Anakin όταν γίνεται Sith Lord, ας πούμε. Είναι ένα παιδί. Και Τι παιδί? έρχεται ουσιαστικά η κορύφωση. Είναι ο Φρόλο, ετοιμάζεται να ρίξει το τηλεοπτικό χτύπημα και να σκοτώσει τον Κουασιμόδο. Περίμενε, ρε. Πήδηξες αυτό που είπε στην αρχή. Α, που κρατάει ολόκληρη η Που στέκα Εσμεράλδα. κάπως ολόκληρη. καταλήγουν να κρεμιέται ο Κουασιμόδος και Ναι. να τον κρατάει η Εσμεράλδα, ας πούμε. Πάλι δεν σου δείχνει εντωμεταξύ γιατί ο Κουασιμόδος εκεί χάνει τις αισθήσεις του. Κάπου θα κοπανάει, ξέρω. Ή Όχι, κάπου δεν κουμπανάει κάπου. κρεμιότανε. Ρε, έτσι όπως είναι ο Κουασιμόδος και στέκεται, του πετάει ο Φρόλο την κάπα του και τον τυφλώνει, ας πούμε. Ναι. Και μετά ξαφνικά ο Κουασιμόδος χάνει τις αισθήσεις του. Και πάει να πέσει και τον κρατάει η Εσμεράλδα. Και η Εσμεράλδα τον κρατάει, οπότε είναι αφοπλισμένη στην ουσία, δεν μπορεί να κάνει κάτι. Και ο Φρόλο ετοιμάζεται να του στείλει στο πύρτο εξώτερο, δεν ξέρω εγώ τι λέει εκείνη τη στιγμή. Στο πύρτο εξώτερο. Σηκώνει το σπαθί του, έτοιμος να τέτοιο. Και έρχεται ας πούμε και η. Κλόουν, ναι. Και οι τήσεις, να το πω έτσι. Οι στήσεις. Οι τήσεις, ρε παιδί μου, με βάση την αρχαία τραγωδία και καλά. Ναι, όπου το Gargoyle σπάει, ζωντανεύει μάλλον και βλέπεις και καλά την οργή της Παναγίας των Παρισίων που τον εκδικείται, ξέρω εγώ, για την κακία του και το μίσος που τρέφει όλα αυτά τα χρόνια για τους άλλους. Και σπάει, ας πούμε, τον Gargoyle και πέφτει και καίγεται στη φωτιά ο Φρόλο και πεθαίνει. Ναι. Δεν ξέρω, δεν μου άρεσε πολύ αυτό που απλά ήταν έτοιμος να τους βαρέσει. Ναι, θα μπορούσε να το είχαν παίξει λίγο καλύτερα. Και απλά έσπασε αυτό που στεκόταν πάνω και έπεσε. Ναι, ρε παιδί μου, απλά εκεί ήθελε να σου πει αυτό που το λέω. είπες και πριν και λέω, εντάξει, ας μείνει μέσα στο podcast, αλλά είναι. Το βγάλανε από τον κόλλο τους. Ρε παιδί μου, το βγάλανε από τον κόλλο τους, αλλά ήθελε να σου δείξει ότι η ίδια η εκκλησία, ας πούμε, έχει ζωή και εκδικείται κατά μία έννοια. Ναι, δεν θα έμπαιναν στον κόπο να αλλάξουν. Βέβαια θα να μου πεις- δείξουν τη μούρη του Gargoyle να παραμορφώνεται, ας πούμε, και να Ναι, βγάζει οκ. υγροπύρα από το στόμα. Οκ. Θα μου πεις, Αν δεν ήταν αυτό το κάποιο νόημα. ποια χριστιανική εκκλησία εκδικείται υποθετικά, αλλά. Καλά, ναι, τέλος πάντων. εντάξει, τέλος πάντων. Αυτή που τρώει τα παιδιά της. Άκριβος. Η Εσμεράλδα κρατάει τον Κουασιμόδο. Έρχεται η ωραία σκηνή που είπα πριν στο Βασίλη και κλάψει τα γέλια. Της πέφτει ο Κουασιμόδος, αλλά εμφανίζεται ο Φίβος από ένα πιο κάτω μπαλκόνι και τον πιάνει τελευταία στιγμή πριν πέσει. Ναι, καλά, και αυτό ψέμα μεγάλο που τον έπιασε. Ναι, Είχε ισχύει ξεκινήσει full να ψέμα. Είχε ξεκινήσει Ισχύει. να πέφτει ο Κουασιμόδος, αλλά τον έπιασε στον αέρα. Ναι, ισχύει. Αλλά Ναι, ναι. μωρέ, εδώ πριν σκηνιά έρχονται, φεύγουνε. Κατεβαίνει η Εσμεράλδα, αγκαλιάζονται όλοι μαζί, κερδίσανε κτλ. Ο Κουασιμόδος τους ενώνει τα χέρια, ας πούμε. Ναι, και δημιουργεί το μεγαλύτερο Big Mac ever put to film. Αυτό ήταν πάρα πολύ ωραίο αστείο. Είναι μια σκηνή για όσους δεν το έχουν κατάλαβα. δει που παίρνει ο Κουασιμόδος το χέρι του Φίβου. Ο Κουασιμόδος, να πούμε ότι έχει κάτι χέρια λουκάνικα, Φραγκφούρτεν. Το είπα πριν, ναι. Ναι, Φραγκφούρτεν. παίρνει το χέρι του Φίβου, είναι συγκινητική σκηνή, εντάξει. Παίρνει το χέρι του Φίβου, παίρνει το χέρι της Εσμεράλδας, το βάζει το ένα πάνω από το άλλο και βάζει και τα δύο μπάνς τα δικά του τα χέρια και φτιάχνει Τα φρατζολία. ένα Big Mac. Όντως.
Μεταφερόμαστε το επόμενο πρωί, η φωτιά έχει σβήσει, βγαίνουν από την εκκλησία, πανηγυρίζει όλο το Παρίσι. Ψηφίζουμε δήμαρχο το Φίβο. Κάποιος είναι στο background, δεν μας το δείχνουν και πηδάει το νεκρό πτώμα του Φρόλο. Τι. Ναι. Ολομόναχος. Καλά. Πραγματικά ολομόναχος. Και εκεί είναι η πιο συγκινητική σκηνή σε ταινία Αλήθεια. της. Μάλλον από τις πιο. Πέτυχα αυτόν στον Υπερβάλλεις. δρόμο. Και. Μην πεις δυνατά. Από τις πιο συγκινητικές σκηνές. Δεν το ξέρεις Το εσύ. πέτυχες στον ουρανό, έπεσε. Από τις ταινίες Disney τέλος πάντων. Όχι. Τι έγινε, και είναι Φοβάται- συγκινητική σκηνή, ρε. Φοβάται ο Δεν ξέρεις. Κουασιμόδος. Φοβάται ο Κουασιμόδος να βγει από την εκκλησία. Γιατί φοβάται προφανώς τον κόσμο, μην πάλι το λιντσάρουν, μήπως του πετάξουν πράγματα κτλ. Και εκεί βγαίνει και πάει ένα κοριτσάκι και του χαϊδεύει το μάτι. Πες όλο, ό,τι μου είπες και εμένα πριν. Ρε φίλε, είναι πολύ συγκινητική σκηνή. Ναι, μου αρέσει. συγκινητική και κλαίει κάθε φορά που. Εγώ δακρύζω, ρε φίλε, κάθε φορά που τη βλέπω. Εντάξει. Εγώ πήγα να βάλω σήμερα τα κλάματα με μια γιαγιά που μας χειροκροτούσε στο. Αλήθεια. στον αγώνα, ναι. Πολύ μεγάλο πρόβλημα, φίλε. Γιατί μεγάλο Δεν μπορούσα να πρόβλημα. καταλάβω αν είναι επειδή ήθελα να ξεράσω, επειδή είχα πολλή πίεση. Ή επειδή έπεσε μπροστά στο στάδιο σε όλου. Όχι, όχι, εκεί δεν πήγα να βάλω τα κλάματα. Εκεί αγκάλιασα την άσφαλτο. Αλλά Τέλος για πάντων. τους πήγα να βάλω τα κλάματα για κάποιο λόγο. Μανολάκι τρέχα. Οκ. Φώναξε. Ναι. Και είναι το Γίνεται κοριτσάκι, Στα 5 χιλιόμετρα. αγγίζει το πρόσωπο του Κουασιμόδου και ο Κουασιμόδος την αγκαλιάζει, ας πούμε. Τρομερό. Τρομερό. Και Το μπαίνει, είδα, και, μπαίνει και μάλλον, το Δεν πιστεύεις τι έγινε μετά. το τραγούδι του τίτλου, των τίτλων αρχής, να το πω έτσι. Που είναι πάρα πολύ ωραίο, έτσι. Οπερικό, να το πω, πώς να το πω. Ο Περικό. Ρε φίλε, να Ναι, σου ρε πω παιδί κάτι. μου. Στα 5 χιλιόμετρα φώναξα. Θα χέστο! Ακούσαν όλοι. Κόψτε αυτό. Γιατί? Και τελειώνει η ταινία με ένα πλάνο της Παναγίας των Παρισίων. Ναι, αυτό ήταν σωστό. Να πω δύο πράγματα. Πρώτον, επειδή δεν είχα την Θα ταινία. κάνουν τρίο Εσμεράλτα. Σου άρεσε σίγουρα. αρχικά η ταινία? Ναι, ωραία ταινία ήταν. Για παιδική, δηλαδή. Παιδική, δεν εννοώ γενικά για παιδική, εννοώ για παιδική της Disney μαζί με όλα αυτά που έχουμε δει, ας πούμε. Και γενικά τις ταινίες όλες που έχω δει της Disney ήταν καλή. Ήταν ωραία. Διάβασα και καλά πάλι στη Wikipedia, μην γελάσετε, ότι και καλά αυτή και το μαύρο τσουκάλι Ναι. είναι οι πιο σκοτεινές ταινίες της Disney. Που είναι η επόμενη ταινία που θεωρητικά θα δούμε, κάτι τέτοιο. Αν το κανονίσουμε, ναι. Αλλιώς θα Τέλος δούμε πάντων, τίποτα εγώ άλλο. ήθελα να πω ότι λίγο πολύ το είπε και ο Ηλίας πριν. Είναι μια ταινία η οποία περνάει πολλά μηνύματα για το ρατσισμό, Τους γύφτους. για την εκκλησία, πήγα να πω εγώ. Εντάξει. Και γενικότερα για το. Και για τη Γαλλία Και εκείνης για το εποχής. διαφορετικό. Και λίγο. Τη διαφορετικότητα, την αγάπη, το μίσος. Την αγάπη, το μίσος, ναι, και τις τοξικές σχέσεις γονιών με παραμορφωμένα παιδιά. Σίγουρα. Και επίσης το πώς. Εντάξει, δεν ξέρω αν αυτό ήθελε όντως να το περάσει, αλλά πώς Πώς ειδικούνται οι εκκλησίες. πώς άνθρωποι που μισούν έχουν εξουσία, έτσι. Ναι. Τι? Ναι, Ο δικαστής Φρόλο, ρε φίλε. Άνθρωποι που μισούν έχουν εξουσία ή άνθρωποι που έχουν εξουσία την καταχρώνται. Ωραία, πες το έτσι, οκ. Νομίζω αυτό είναι χαρακτηριστικό. Δηλαδή, εγώ να αρχίσω να μισώ κόσμο ξαφνικά από τη εξουσία, κάπως έτσι το είπες. Αυτό δεν ήξερα. Ναι, οκ. Αφορά στο μια τίβαινο κι εγώ και να γάμω έτσι. Αυτό θα το κόψω. Ρε παιδί μου, ναι, όχι, όχι. Άμα Όχι. θες μπορείς να το δεις έτσι με την Τώρα- έννοια. Άμα θες μπορείς να το δεις έτσι με την έννοια ότι σου λέει εγώ θα σε προστατεύσω από το ξένο. Γι' αυτό και σου δίνει ο άλλος εξουσία υποθετικά. Α, όχι. Ρε παιδί μου, εντάξει, τέλος Οκ, πάντων. οκ. Και να πούμε, τουλάχιστον εγώ το πιστεύω 100% και πιστεύω και άλλος κόσμος, ότι ο Φρόλο είναι ο καλύτερος κακός της Disney. Δεν Εγώ έκατσα να το σκεφτώ. Πριν που μου το είπε, λέω Ναι, ο ότι Βασίλης δεν είναι δεν justified συμφωνεί, πολύ. ναι, Από ναι. την άποψη ότι ναι, είναι ένα γενικό κακό προσωποποιημένο σε ένα χαρακτήρα, ένα μοτίβο το οποίο. Ότι δεν παρουσιάζονται τα κίνητρά του στην ουσία, εσύ λες. Ναι, και μου λες είναι ο Χίτλερ. Δεν είναι ακριβώς ο Χίτλερ, αλλά ναι, έχει ένα generalification της καρδιέρας. Νομίζω έχει μία βάση αυτό γιατί βασίζεται σε. Σε μια βάση. Ιστορικά βασίζεται, ρε παιδί μου. Σε εκείνη την εποχή σίγουρα υπήρχαν τέτοιοι άνθρωποι. Ναι. Αυτό που δεν μου άρεσε στην ταινία ήταν αυτό το ερωτικό τρίγωνο με την Εσμεράλδα, το Φίβο και το Γκουασιμόδο. Το ακούω. Δεν ξέρω, ήταν λίγο περίεργο. Να πούμε ότι στη δεύτερη ταινία ο Κοσμόδος βρίσκει γκομενάκι. Και είναι ωραία, είναι σαν την Εσμεράλδα. Ναι, αλλά Όχι σαν την Εσμεράλδα, αλλά είναι ωραία κοπέλα. Είναι άσχημη. Είναι Και? σαν, είναι σαν τον Γκουασιμόδο.
Νομίζω ότι θα ανοίξει σαν τον Κοσμαδάκη, μαλάκα, και πήγα στεναχωρηθώ. Αλήθεια. Σαν τον κόσμο. Είναι σαν τον Κοσμαδάκη. Κάπου το. Σαν τον Κουασιμοδάκη θα σε λέμε. Ναι, ο Κοσμαδάκης. Κοσμαδάκης. Κουασιμοδάκη. Αλλά Λοιπόν, επειδή δεν την είχα δει την ταινία και είχα δει το σκοτάδι του Άδη όταν το είχαμε δείξει εδώ και το είχα δει και μετά μόνος μου. Παρθένα Μαρία. Και όπου έπαιζε, γιατί το soundtrack της ταινίας έχει αυτό το ρυθμό σε πολλές φάσεις. Να αφήνεις τις ψυχές Και να σκεφτόμουν το τραγούδι αυτό. Τη λένε Εσμεράλδα, την κόλαση να πάει να βρει. Εντάξει, τέλος. Αλλιώς μόνο για μένα δεν θα κλαίει. Εκεί δεν θυμάμαι άλλο. Ωραίο, είναι ωραίο. Σκοτάδι. Εντάξει. Ωραία, μια χαρά. Πολύ ωραία ταινία. Όχι. Εγώ ήθελα να Κοίτα πω, το πέρα από μάτι. το σκοτεινή, ήταν από τις πιο σοβαρές ταινίες. Σαν παιδάκι θυμάμαι να μην είχε φοβήσει που είπες και εσύ, Ηλία, δηλαδή σε σημεία να είμαι ψηλοσκαλωμένος. Δεν θυμόμουν τα τραγούδια τόσο πολύ και είχα εστιάσει πιο πολύ στα αγάλματα. Οπότε σημαίνει ότι η ταινία έχει κάποια στοιχεία για να βοηθήσει το παιδάκι να μην το πιάσει κατάθλιψη. Επίσης όλο αυτό το τοξικό με τον κακό, νομίζω ότι έχει πολλά στοιχεία που εγώ μπορεί να λέω δεν είναι justified, αλλά για ένα παιδάκι είναι σίγουρα όλο αυτό το τι δεν καταλαβαίνω, είναι κακός, η κακή μεταχείριση, τι δεν πρέπει να κάνω, που είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή βοηθάει ένα παιδάκι λίγο να... και συγκεκριμένα με τους τσιγκάνους, ας πούμε. Να μην έχει καμπούρα, σίγουρα. Να κάθεται ίσιο, ξέρεις. Να θυμάται να ισιώνει την πλάτη του και να τρώει το φαγητό του. Επίσης, βοηθάει πάρα πολύ με την απογοήτευση. Τι που σου λέει, είσαι άσχημος. Με τον όμορφο θα πάει, δεν πειράζει. Κάνε μπιφτέκι. Τι να κάνω. Θα γυρίσει το μπιφτέκι που λέει ο αδερφός. Έτσι μου λέει. Κάθε φορά που είναι και καλά να αλλάξει διάθεση. Γύρανε το μπιφτέκι μου λέει. Θα γυρίσει το μπιφτέκι. Είναι αυτό και άλλο ένα υπέροχο να του κάνω ένα shout out. Δεν θυμάμαι αν το έχω πει και σε Καλός κάποιον κακός. σας. Όχι. Δεν χρειάζεται αυτό. Είχε γράψει ένα μήνυμα τέλος πάντων. Και ήταν ό,τι να είναι. Και λέει: συγγνώμη για το μήνυμα, ανέβηκε η γάτα μου στο πληκτρολόγιο. Του λέω: μα δεν έχεις γάτα. Ούτε γάτα, ούτε ζημιά. Καλό! Τι μαλάκας. Λοιπόν. Και ένα τελευταίο σχόλιο. Να πάτε να ακούσετε. Μου αρέσει επίσης στην αρχή της ταινίας ο Φρόλο τραβάει το Γκουασιμόδα από την αγκαλιά της μητέρας του και η μητέρα του πέφτει και πεθαίνει. Μου αρέσει Και ποθαίνει. πώς παρουσιάζει η Disney το θάνατο. Θέλω να πω ότι βλέποντας το τώρα λες μαλάκα αυτή η γυναίκα πέθανε. Όταν είσαι μικρός δεν σε αφήνει να το σκεφτείς. Όχι, όχι. Κοπάνε στο κεφάλι της. Ακριβώς. Δεν βλέπεις ούτε αίμα. Είναι ωραίος τρόπος ρε παιδί μου να κάνεις έναν χαρακτήρα να πεθάνει. Αυτό εννοώ. Ναι, είναι πολλά πράγματα που μου αρέσει επειδή δεν το σκέφτεσαι. Όπως ο- δεν σκέφτεσαι ότι τα γκαργκόλ είναι στο κεφάλι του. Ο Ντράκης τα έχει πάθει όλα. Ανέβασε βίντεο του Πούτιν και λέει γάμα τους. Εντάξει, οκ. Πω, κρίμα. Πρόεδρε, μη στείλεις κανένα να με σκοτώσουν. Αν ακούσει αυτό το podcast. Φίλε, καλύτερα να ήμουν άνεργος, δεν πήγαινα να δουλέψω τέτοιο. Για τον Ντράκη. Για σε καμία περίπτωση. Αυτό μην τα βάλεις μαλάκα όντως. Βάλτε τα Γιατί? μέσα, μάλλον. Μαλάκα μην τα βάλεις. Μην ακούσει κάποιο για τον Ντράκη. Ξέρω εγώ ρε μαλάκα. Ποτέ δεν ξέρει, αυτά μένουν στο Ιντερνετ. Δες λίγο τι έγινε, πρόεδρε. Εντάξει, δεν το βάλω. Αυτά. Η Να επόμενη πούμε κάτι ταινία- άλλο. Η Παναγία των Παρισίων. Η επόμενη ταινία είπαμε θα είναι με το Σπύρο το Φωστέρι. Πρέπει να το κόψω. Με το Σπύρο το Φωστέρι. Αστέρι. Ναι, δεν θυμάμαι αν είναι το σπαθί στο βράχο, το κάμελο, Το σπαθί στο βράχο γαμάει. Μ' αρέσει πολύ αυτή. ή το μαύρο τσουκάλι. Ποια από όλες. Ρε φίλε, δεν ξέρω ποια από αυτές έχω δει πλάκα. Κάποια έχω Εγώ δει. τις έχω δει όλες. Επίσης, να σου πω, φίλε. Έχουμε 10 Νοεμβρίου. Τέλος πάντων. Ναι. Ναι, έχουμε 10 Νοεμβρίου τώρα. Θα κάνουμε κάτι χριστουγεννιάτικο. Πρέπει να το σκεφτούμε από τώρα. Καλή σκέψη αυτό. Αλλά τι το Mickey's Goofy Τρίκαλα το κάναμε πέρσι. Κάνα holiday special. Όχι, δεν έχει. Holiday special. Δεν τα έχει δει κανείς αυτά. Τύπου, τι holiday Ο space. τείχος το έχει δει μόνο. Ποιος τείχος. Αυτό. Για τη δική του ιστορία. Δεν ξέρω. Λοιπόν, αντίο. Άντε, Γεια σας. Γεια σας.